Ωραία. Λοιπόν, στην απόψινή βραδιά μας, στην παρέα μας, που εκτός από τους συνήθεις ύποπτους, εμένα, την κυρία Σφακιανάκη, τον κύριο Λιόντα, έχουμε την τιμή και τη χαρά να φιλοξενούμε σαν ομιλητή μας τον κύριο Ευτύχιο Σαρτζετάκη, ο οποίος θα μας μιλήσει για τους ενεργειακούς πόρους στον 21ο αιώνα. Τώρα, τον κύριο Σαρτζετάκη θα μας τον συστήσει η κυρία Σφακιανάκη. Προτού όμως της δώσω το λόγο γι' αυτό και επειδή κατά πάσα πιθανότητα η απόψινή βραδιά μας σηματοδοτεί, τουλάχιστον για το πρόγραμμα σπουδών ΔΕΟ, το τέλος της φετινής σειράς διαλέξεων, τόσα πρόκτου δηλαδή, θέλω να σας συστήσω τον κύριο Ιάσονα Φορλίδα, τον οποίο παρακαλέσαμε να μπει έστω και για λίγο στην παρέα μας απόψε, γιατί θέλουμε να τον ευχαριστήσουμε θερμά για την ψηφιακή υποστήριξη των εκδηλώσεων που πραγματοποιήσαμε όλη αυτή τη χρονιά. Χωρίς τη συνεργασία του, κατά το στάδιο της προετοιμασίας, αλλά και τη συνέχεια παρουσία του από τα παρασκήνια, κατά τη διάρκεια των εκδηλώσεων, μάλλον δύσκολα θα τα καταφέρναμε. Σας ευχαριστούμε λοιπόν θερμά, κύριε Φορλίδα, και ελπίζω να μην σας κουράσαμε πολύ φέτος, ώστε και του χρόνου να θέλετε να συνεχίσετε να συντροφεύετε και να βοηθάτε και να υποστηρίζετε τις διαδικτυακές παρέες μας. Αν μας πείτε ένα καλησπέρα να σας δούμε, πολύ θα χαρούμε. Καλησπέρα. Εγώ στην εργασία είναι όντως άψογη. Βέβαια, αισθάνομαι λίγο αμήχανα που παρουσιάζομαι σήμερα στους φοιτητές σε μια μέρα που υπήρξε τεχνικό πρόβλημα άλυτο. Αλλά εντάξει, τι μπορούμε να κάνουμε γι' αυτό. Ήταν από της WebEx. Αυτά συμβαίνουν. Συμβαίνουν, ναι. Σωστά. Μη σας μονοπολίσω το χρόνο. Είπαμε να πω κι εγώ ένα μικρό ευχαριστώ και να περάσουμε και στον ομιλητή. Και εμείς ευχαριστούμε θερμά. Δεν ξέρω, Ελένη, Νίκο, θέλετε να προσθέσετε κάτι πρωτού προχωρήσω? Εγώ θα ήθελα να πω λίγα λόγια για τον κύριο Σαρτζετάκη, αλλά... Ναι, αλλά μετά, λέμε τώρα, ναι. Για το σημείο να αυτό. ευχαριστήσω και εγώ τον κύριο Φορλίδα για την υποστήριξη. Να πω επίσης και στους φοιτητές του προγράμματος της Δημόσιας Διοίκησης ότι αυτή είναι και για μας η τελευταία διάλεξη για αυτό το εξάμηνο. Με το καλό θα συνεχίσουμε την επόμενη χρονιά, γιατί μπαίνουμε σιγά σιγά σε διαδικασία επαναλήψεων εξετάσεων, οπότε ο χρόνος θα είναι πιο περιορισμένος για τους φοιτητές μας. Θα ήθελα και εγώ να ζητήσω καταρχήν συγγνώμη από τους φοιτητές μας για την σημερινή ταλαιπωρία. Προσπαθήσαμε μέσω της WebEx να κάνουμε αναμετάδοση στο YouTube. Δεν μπορέσαμε από κανέναν από τους συμμετέχοντες. Ζητούμε λοιπόν την κατανόησή σας. Ένα ευχαριστώ για τη συμμετοχή σας στον φετινό κύκλο διαλέξεων και ένα ευχαριστώ από μένα και στον κύριο Φορλίδα, γιατί είναι η δεύτερη χρονιά που συνεργαζόμαστε σε αυτές τις διαλέξεις και πολύ χαίρομαι που σήμερα, έστω και με αυτή την ταλαιπωρία, ήταν μαζί μας και μας βοήθησε. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ λοιπόν, κύριε Φορλίδα. Και τώρα όντως θα δώσουμε το λόγο στην κυρία Σφακιανάκη για να μας συστήσει τον απόψινό μιλητή μας. Πρωτού πω αυτά που έχω να πω για τον κύριο Σαρτζετάκη ως προς το επίσημο βιογραφικό του, δεν είναι μόνο ότι είναι κοσμήτορας στη Σχολή Οικονομικών και Περιφερειακών Σπουδών. Δεν είναι μόνο ότι είναι διευθυντής στο διατμηματικό μεταπτυχιακό πρόγραμμα στο Δίκαιο και Οικονομικά, αν το λέω σωστά, Ευτύχη. Δεν είναι μόνο ότι είναι μέλος σε διάφορα αλλά είναι διεθνή... και ένας καλός φίλος. Ελένη, δεν έχω τελειώσει ακόμα, κάτσε να προλογίσω. Οι εισαγωγές, αν θα με έκανες να νιώσω πολύ καλύτερα, αν το... Θέλω να άσε να το πω και μετά θα συμπληρώσεις. Δεν είναι μόνο ότι είναι μέλος σε διάφορες διεθνείς επιτροπές, εθνικά έργα, όπως το Millennium Ecosystem Assessment και στην Επιτροπή Μελέτης για τις Επιπτώσεις της Κλιματικής Αλλαγής. Και πολλά άλλα θα μπορούσα να πω που θα τα διαβάσετε στο βιογραφικό του. Ευτύχης για μένα πάνω απ' όλα είναι ένας δικός μου άνθρωπος. Είναι ένας φίλος, ένας συνεργάτης που νομίζω τώρα πλέον μπορεί να κοντεύουμε τα 20 χρόνια συνεργασίας. Είναι στη ΔΕΟ 42, που είναι η θεματική ενότητα στη Διοίκηση Ολικής Ποιότητας και Διαχείριση Περιβάλλοντος από το 2004-5 νομίζω, ή από το 5-6, δεν θυμάμαι. Εγώ ξεκίνησα λίγο πιο νωρίς, νομίζω ήρθε σε 1-2 χρόνια μετά. Είναι ένας άνθρωπος που
είναι τόσο σεμνός και ταπεινός όταν διαβάζει το βιογραφικό του, πραγματικά απορείς, είναι πάντα διαθέσιμος, πάντα εκεί για να σε βοηθήσει και να σε υποστηρίξει. Οι φοιτητές του πραγματικά να μην πω λατρεύουν, αλλά πραγματικά τον αγαπούν. Βλέπω τις αξιολογήσεις, βλέπω τα σχόλιά του στο τέλος της χρονιάς και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που καταφέραμε να βρούμε αυτό το 2ωρο που έχουμε ήδη ροκανεί στο πρώτο μισάωρο στο δύσκολο πρόγραμμα του Ευτύχη για να μας μιλήσει για ένα από τα θέματα με τα οποία ασχολείται. Δεν θα το προλογίσω καθόλου, θα τον αφήσω εκείνον να πει ό,τι κρίνει πιο σημαντικό, για να μας δώσει έτσι μια αίσθηση του πού βρισκόμαστε σήμερα. Γι' αυτό και βάλαμε ένα τίτλο για τη γεωπολιτική στρατηγική, γιατί συμβαίνουν πολλά πράγματα, όχι μόνο σε τοπικό, αλλά και σε διεθνές επίπεδο και δεν θα μπορούσα να σκεφτώ κανέναν καλύτερο ομιλητή παρά τον Ευτύχη για να μας δώσει έτσι ένα στίγμα της σημερινής κατάστασης. Ευτύχη, δικό σου ο λόγος, ευχαριστούμε ειλικρινά και των προτέρων. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σου λόγια. Καταρχήν, μια μικρή διακοπή πριν ξεκινήσουμε. Συγγνώμη, ζητώ ταπεινά συγγνώμη. Όχι, εγώ συγγνώμη, αν ήθελες κάτι να πεις και δεν το ανέφερε. Όχι. Να θυμίσω στους φοιτητές τα ερωτήματα για να μην γίνει φασαρία, να μείνουμε με κλειστά τα μικρόφωνα και όπως κάναμε και στις διαλέξεις στο YouTube, υπάρχει το chat, μπορούν να γράφουν κατά τη διάρκεια της ομιλίας και στο τέλος θα τα δούμε τα ερωτήματά τους ένα-ένα. Χίλια συγγνώμη για τη διακοπή. Ο λόγος σε εσάς, κύριε Σαρτζετάκη. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ για τα πολύ καλά λόγια της Ελένης. Ευχαριστώ για την πρόσκληση να μιλήσω στον κύκλο διαλέξεων που έχει το ΕΑ. Όντως είμαι δεινόσαυρος. Προχθές, άρα πριν κανένα 2 μήνες με κάλεσαν για συνάντηση φοιτητών του ΕΑ 20ετίας. Ήμουνα και εγώ καλεσμένη, αλλά δεν κατάφερα να πάω, γιατί ήταν στη Θεσσαλονίκη. Ναι, ήταν η ίδια φουρνιά, ναι. Ναι. Οπότε εκεί καταλαβαίνεις ότι καιρός να απέλθεις. Πριν απέλθω όμως, να μιλήσουμε λίγο για φυσικούς πόρους. Λοιπόν, παρότι η συζήτηση που θα κάνουμε σήμερα αφορά κυρίως ενεργειακούς πόρους, θεώρησα καλό να ξεκινήσω γενικότερα με φυσικούς πόρους. Διδάσκω μαζί με την κυρία Σφακιανάκη στη ΔΕΟ 42, που για όσους δεν την έχουν πάρει είναι μια εξαιρετική ενότητα που συνδυάζει διοίκηση ολικής ποιότητας, διαχείριση περιβάλλοντος και φυσικούς πόρους. Για μένα είναι μια πρωτοποριακή παγκόσμια ενότητα και δεν κάνω πλάκα. Άμα ψάξετε δεν θα βρείτε τέτοιο μάθημα παρά σε ελάχιστα, ακόμα και σε μεγάλα πανεπιστήμια, που να συνδυάζει 2 τόσο ενδιαφέροντα θέματα. Επομένως, αυτός ο πρόλογος ήταν για να πω γιατί θέλω λίγο να μιλήσω γενικότερα για φυσικούς πόρους, παρότι θέλω να επικεντρωθώ σε ενεργειακούς, και αυτό θα κάνω και θα το συνδέσω με θέματα περιβάλλοντος, δηλαδή κλιματική αλλαγή, αλλά για να είναι λίγο έτσι πιο επίκαιρη η παρουσίαση, είπα να μιλήσω λίγο για αυτός ο περιοδικός πίνακας που δείχνει εδώ. Φαντάζομαι ότι δίνει μία αίσθηση ότι θέλω να μιλήσω ξεκινώντας για σπάνιες γέες, που είναι τώρα πολύ συζητήσιμες και είναι σε συζήτηση λόγω της ιστορίας με την Ουκρανία και συνδέονται με την γεωπολιτική διάσταση, και γι' αυτό πάρα πολύ γρήγορα λίγο να κάνω μία εισαγωγή, μήπως κάποιος θέλει να συζητήσουμε τέτοιου είδους θέματα πριν μπω στα ενεργειακά. Πρώτα να πω ότι οι σπάνιες γέες, καθαρά μιλώντας, έχουν λίγο να κάνουν με Ουκρανία. Αυτό που ονομάζουμε μέταλλα σπανίων γεών, καθαρά από τη χημική τους περιγραφή, είναι τελείως διαφορετικά από αυτό που γενικά ονομάζουμε σπάνιες γέες και συμπεριλαμβάνουν τιτάνιο και γραφίτι, που υπάρχει πάρα πολύ στην Ουκρανία.
Είναι πάρα πολύ σημαντικά στοιχεία. Έχουν γίνει μάλλον πολύ σημαντικά τελευταία, γιατί είναι απαραίτητα στα υψηλής τεχνολογίας προϊόντα και στην αμυντική βιομηχανία. Και γι' αυτό, δυστυχώς, για τις χώρες που τα έχουν, εκτός από την Κίνα, που είναι υπερδύναμη και άρα μπορεί να τα χειριστεί μόνη της, και όπως βλέπετε η Κίνα έχει τα μεγαλύτερα αποθέματα και παραγωγή σπανίων γεών, και είναι ένα από τα σημεία μεγάλης τριβής και έντασης μεταξύ ΗΠΑ και Κίνας. Και παίζουν σημαντικό ρόλο και σε όλη αυτή την αναταραχή που βλέπετε και με τις με τους δασμούς που έχει επιβάλει ο Τραμπ. Είναι ένα κομμάτι από όλο αυτό το υπέροχο κωμικό παιχνίδι που βλέπετε να εκτιλήσετε στις τηλεοράσεις σας τους τελευταίους μήνες. Να πω ότι η Κίνα, όπως είδατε και στο προηγούμενο διάγραμμα, είναι ο μεγαλύτερος παραγωγός με τεράστια διαφορά σε αυτό που ονομάζουμε στοιχεία σπανίων γεών. Μετά το Βιετνάμ, η Βραζιλία, η Ρωσία, θέλω να πω ότι η Ευρώπη και η Αμερική που χρειάζονται σημαντικές ποσότητες για τεχνολογικά και αμυντικά προϊόντα είναι εκτός. Η Ευρωπαϊκή Ένωση εισάγει το 98% των σπανίων γεών από την Κίνα, άρα είμαστε απόλυτα εξαρτώμενοι. Απόλυτα εξαρτώμενοι, και αυτό φάνηκε με τον πόλεμο της Ρωσίας και της Ουκρανίας, με την εισβολή, της Ρωσίας στην Ουκρανία. Ανέβηκαν κατευθείαν οι τιμές, παρότι, ξαναλέω, όσον αφορά τις σπάνιες γέες, η Ουκρανία δεν είναι μεγάλος παίκτης. Η Ουκρανία είναι μεγάλος παίκτης σε άλλα μεταλλεύματα, τα οποία επίσης είναι κρίσιμα, όπως γραφίτης και τα λοιπά. Η Ουκρανία είναι ένας από τους μεγαλύτερους, έχει τα μεγαλύτερα αποθέματα. Δεν είναι ο μεγαλύτερος παραγωγός ούτε του λιθίου, ούτε άλλων σημαντικών μεταλλευμάτων. Ξαναλέω, δεν είναι χημικά, δεν εντάσσονται στις σπάνιες γέες. Παρόλα αυτά, καθώς είναι πολύ κρίσιμα, κυρίως στις μπαταρίες, στους semiconductors και στην αμυντική βιομηχανία, η Ουκρανία έχει αποκτήσει έναν τεράστια σημαντικό ρόλο, λόγω τεχνολογίας, τα τελευταία χρόνια. Και αυτό είναι το δυστύχημά της, δυστυχώς. Για να μην είναι σε λογάκια, δείτε ότι έχει πολύ σημαντικά αποθέματα αυτών των σημαντικών μεταλλευμάτων. Για να σας πω ότι τα αποθέματα εκτιμώνται κάπου μεταξύ 15 με 25 εκατομμύρια, για να δείτε γιατί γίνεται όλη αυτή η ιστορία δυστυχώς στην Ουκρανία, και συνδέεται προφανώς με τις πολεμικές ενέργειες πέραν των γεωστρατηγικών μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας. Συνδέεται άμεσα με τον πόλεμο και ποιος υποστηρίζει με πόσα χρήματα. Εδώ σας δίνω μια αποτίμηση του τι έχει βάλει, τι έχει καταθέσει η Ευρώπη, οι Ηνωμένες Πολιτείες και το Ηνωμένο Βασίλειο για να πάρει μεταλλεύματα. Αυτές είναι καταθέσεις, δείτε τις έτσι ακριβώς. Δεν θέλω να επεκταθώ, γιατί είναι ένα πολύ περίεργο και πολύ διάστατο πολιτικό παιχνίδι, κυρίως που αφορά αυτά τα τρισεκατομμύρια σε πολύτιμες γέες, οι οποίες έγιναν πολύτιμες κυρίως λόγω της χρήσης τους σε υψηλή τεχνολογία.
Τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα, οι semiconductors, είναι αυτά που έχουν οδηγήσει αυτά τα μεταλλεύματα να είναι τόσο κρίσιμα. Όπως είπα, αυτή είναι μία εισαγωγή σε φυσικούς πόρους. Θέλω να ασχοληθώ κυρίως με τους ενεργειακούς πόρους, που για μένα είναι το πιο κρίσιμο κομμάτι. Υπήρξε πάντα και θα είναι ο πιο κρίσιμος τομέας, καθώς η ενέργεια είναι αυτό που ταΐζει τα πάντα. Πάρα πολύ γρήγορα ένα ιστορικό, κυρίως το ιστορικό όσον αφορά το ενεργειακό, πάντα το δίνω σε μια εισαγωγή για να έχουμε μια αίσθηση του τι σημαίνει ενέργεια. Πριν από τη βιομηχανική επανάσταση, λοιπόν, χρησιμοποιούσαμε βιομάζα κυρίως, καύση ξύλου, άχυρο, αποξηραμένη κοπριά, για να έχουμε θερμότητα. Χρησιμοποιούσαμε άλογα για μεταφορές, τον άνεμο για μεταφορές στη θάλασσα. Θέλω να πω, τα ζώα που εξημερώναμε. Μετά το 1700, θέλω να δώσω λίγο ένα ιστορικό perspective σε αυτά που θέλω να συζητήσουμε αργότερα. Μετά το 1700 ξεκινάμε να καίμε κάρβουνο, ατμομηχανή. Μετά το 1800 μετά τα μέσα του 1800 αρχίζουμε να χρησιμοποιούμε μηχανές εσωτερικής καύσης λόγω πετρελαίου, και μέχρι τον Ford τα αυτοκίνητα ήταν ένα πολύ περίεργο αγαθό πολυτελείας. Επίσης, να επισημάνω εδώ ότι υπήρχαν και τέτοια αυτοκίνητα πριν από τα αυτοκίνητα εσωτερικής καύσης. Τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα ήταν όντως πολύ της μόδας και αγοραζόταν από τις πλούσιες κυρίες στις Ηνωμένες Πολιτείες. Μετά τη βιομηχανική επανάσταση, η εκτεταμένη χρήση ενέργειας άλλαξε τελείως το οικονομικό και κοινωνικό πεδίο. Να σας πω ότι όλες αυτές οι ωραίες φωτογραφίες που βλέπετε επάνω, εργοστάσια παραγωγής ηλεκτρισμού, στη μέση δεξιά πυρηνικά, οι υπέροχες Chevrolet, είναι η περίοδος της εκτεταμένης χρήσης πετρελαίου κυρίως, όπου δεν μας ένοιαζε τίποτα. Κυρίως μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και μέχρι τους πρώτους πολέμους στη Μέση Ανατολή και κυρίως μετά την πτώση του Σάχη, μέχρι τότε, μέχρι τα μέσα του 70, κανένας δεν νοιαζόταν για τίποτα. Ούτε πόσο βαριά ήταν τα αυτοκίνητα, ούτε πόσο κόστιζε η βενζίνη, ήταν σχεδόν μηδενική. Μετά το 70 και την κρίση στην Περσία, όλα άλλαξαν. Δεν ξέρω αν γνωρίζετε τον κύριο στην αφίσα κάτω δεξιά, είναι ο Αγιατολάχ Χομεϊνί. Η αφίσα είναι πάνω σε ένα αυτοκίνητο και προτρέπει τους Αμερικάνους να οδηγούν με χαμηλές ταχύτητες για να μην καίνε βενζίνη. Το οποίο ήταν εθνικό έργο. Σώστε τη βενζίνη γιατί χανόμαστε. Ήταν η πρώτη φορά που η βενζίνη άρχισε να κοστίζει. Αυτό άλλαξε πάλι τελείως τον τρόπο. Άλλαξε τελείως την οικονομία σε διεθνές επίπεδο. Ξεκινήσαμε τα ιαπωνέζικα αυτοκίνητα. Αν νομίζετε ότι αυτές οι αηδίες του Τραμπ είναι περιδασμών, είναι δική του εφεύρεση, είναι η τρίτη φορά που γίνεται στην Αμερική. Απλώς λίγο πιο κόσμια γινόταν τις προηγούμενες φορές. Κάθε φορά που η Αμερική αντιμετωπίζει τα προβλήματα που η ίδια δημιουργεί, αντιδρά με τον ίδιο τρόπο. Δεν έχω τίποτα με τους Αμερικάνους. Ξοδεύω μεγάλο μέρος της ζωής μου στην Βόρεια Αμερική. Απλώς με τις ηγεσίες τους έχω ένα προβληματάκι. Κοινωνικά άλλαξε τα πάντα. Το πώς είναι δομημένες οι πόλεις μας, αυτό το σαμπέρμπι, τα προάστια που εμείς τα εισάγαμε
στην Ελλάδα με καθυστέρηση 30 χρόνων και τώρα επεκτείνονται, είναι αποτέλεσμα της φθηνής βενζίνης. Θέλω να πω ότι ο ενεργειακός τομέας έχει τεράστιες επιπτώσεις όχι μόνο στην οικονομία, αλλά και στο πώς ζούμε και τι κάνουμε. Δείτε εδώ τη διαχρονική εξέλιξη χρήσης υδρογοναθράκων. Ξεκινάει από 0 το 1800, εδώ το μπλε είναι ατμομηχανές και εδώ εσωτερικής καύσης πετρέλαιο και φυσικό αέριο. Να σας δώσω λίγο και μία, συγγνώμη, γιατί δεν θέλει. Εδώ να σας δείξω λίγο ότι τα τελευταία χρόνια εδώ πάνω ψηλά, δεν νομίζω ότι βλέπετε το... Έχω στυλό? Όχι, δεν έχω ούτε στυλό. Εδώ πάνω είναι τα nuclear, υδροηλεκτρικά και οι νέες οι κυρίως ανανεώσιμες παραμένουν ακόμα ένα σχεδόν τεραστίως μικρό μέρος, δυστυχώς. Απλώς λίγο να συνδέσουμε το ενεργειακό και τη χρήση υδρογοναθράκων με την απογείωση της ευημερίας μας. Εδώ είναι μια ιστορική εξέλιξη του παγκόσμιου ΑΕΠ ανά περιοχή. Αυτό εδώ είναι, αυτή εδώ είμαστε εμείς, η Δυτική Ευρώπη. Αυτό είναι αυτό που αποκαλεί αυτή η μελέτη από όπου πήρα τα στοιχεία, τα colonies της Δυτικής Ευρώπης, Ηνωμένες Πολιτείες, Καναδάς, Αυστραλία κτλ. Κυρίως Ηνωμένες Πολιτείες. Και ο υπόλοιπος κόσμος είναι εδώ κάτω, όπως βλέπετε. Δηλαδή αυτή η τεράστια βελτίωση αυτό είναι παγκόσμιο ΑΕΠ, σωστά, και δείτε ότι η εξέλιξή του έχει να κάνει άμεσα με αυτό εδώ το διάγραμμα. Είναι ακριβώς πανομοιότυπο. Το ότι καταφέραμε να μετατοπιστούμε από τη μυϊκή δύναμη που παράγει έργο, τη δική μας, των οικόσιτων ζώων, σε μηχανές που τις ταΐζαμε κάρβουνο πετρέλαιο, απογείωσε αυτό που ονομάζουμε ευημερία μετρούμενη σε ΑΕΠ, υλικά αγαθά δηλαδή. Απλώς ήθελα να τονίσω ότι μέχρι αυτή την περίοδο, που είναι η αρχή της βιομηχανικής εποχής, όλες οι διάφορες περιοχές της γης κινούνταν με τον ίδιο περίπου τρόπο, με σχεδόν μηδενική αύξηση του ΑΕΠ. Ξεκινάω από τον 1ο αιώνα μετά Χριστό, ενώ ότι έχω πάει πολύ πίσω. Απλώς για να σας δείξω τη μεγάλη επίδραση του ενεργειακού τομέα και κυρίως της καύσης υδρογοναθράκων. Αυτό είναι το τεράστιο θετικό. Πάμε λίγο να δούμε από πού παίρνουμε ενέργεια. Το 90% της ενέργειας που χρησιμοποιούμε και θα χρησιμοποιήσουμε προέρχεται από τον ήλιο. Είτε είναι σε ανανεώσιμη μορφή, φωτοβολταϊκά, τώρα αυτά που βλέπουμε, είτε είναι σε ημι-ανανεώσιμη μορφή, δηλαδή ανανεώσιμη με πιο αργό ρυθμό, βιομάζα, γιατί τα φυτά παίρνουν ενέργεια από τον ήλιο, φωτοσύνθεση, είτε είναι αποξηραμένα, αποσυντεθειμένη βιομάζα που ταΐζουμε τα μηχανήματα, δηλαδή οι υδρογονάθρακες. Όλα προέρχονται από τον ήλιο. Ωραία. Η γεωθερμία και τα λοιπά είναι ένα πολύ μικρό μέρος της ενέργειας που χρησιμοποιούμε. Επομένως, ο ήλιος
είναι εκεί και μπορεί να μας παρέχει και να μας τροφοδοτήσει με αρκετή ενέργεια, υπεραρκετή, σε 88 λεπτά, αν μπορούσαμε να την δεσμεύσουμε και να την αποθηκεύσουμε, σε 88 λεπτά ο ήλιος μας δίνει τόση ενέργεια όσο χρειαζόμαστε με την παρούσα χρήση για ένα χρόνο. Επομένως, αν σας ρωτήσει κάποιος αν υπάρχει αρκετή ανανεώσιμη ενέργεια, υπάρχει άπειρη. Απλώς είμαστε αρκετά χαζοί να μην μπορούμε να τη δεσμεύσουμε ακόμα. Είναι θέμα, μάλλον δεν είμαστε χαζοί, είναι θέμα επένδυσης. Ωραία. Γιατί απλώς θα ήθελα να σας δείξω τι κάνουμε μέχρι τώρα. Εξορίσουμε άνθρακα. Όλες αυτές οι μέθοδοι εξόρυξης που βλέπετε εδώ πέρα χρειάστηκαν επένδυση. Η βλακεία με τη γνώση έχει να κάνει με προσέλκυση των έξυπνων ανθρώπων, άρα πρέπει να τους δώσεις κίνητρα. Οι μηχανικοί που λέμε ότι είναι πολύ έξυπνοι και βρίσκουν όλες αυτές τις μεθόδους, προσελκύονται από χρήματα. Μέχρι πρόσφατα οι περισσότεροι πληρωνόταν πολύ καλά εδώ και εδώ. Και γιατί πληρωνόταν πολύ καλά? Γιατί όλες οι μέθοδοι εξόρυξης υδρογοναθράκων έχουν στηριχτεί από τεράστιες επιδοτήσεις. Είναι ο πιο επιδοτημένος κλάδος ποτέ στην ιστορία της ανθρωπότητας. Οι επιδοτήσεις σε ανανεώσιμες παραμένουν χαμηλότερα από το 1%. Αν νομίζετε ότι επιδοτούνται πολύ οι ανανεώσιμες. Εδώ σας δείχνω απλώς την εξέλιξη, το να πάμε, γιατί πάντα υπήρχε αυτή η συζήτηση αν τελειώνουν οι υδρογονάθρακες. Οι υδρογονάθρακες δεν τελειώνουν, έχουμε καταναλώσει λιγότερο από το 2% των αποθεμάτων υδρογοναθράκων. Απλώς πρέπει να πας είτε πολύ βαθιά στη θάλασσα, ωραία, είτε πολύ βαθιά στη γη. Αυτό κάναν τα τελευταία χρόνια με τα σχιστολιθικά, συγγνώμη η μετάφραση που αν και έχω προπονηθεί, με τα σχιστολιθικά αποθέματα στις Ηνωμένες Πολιτείες, που είναι η μεγαλύτερη καταστροφή του περιβάλλοντος. Όλες αυτές οι μέθοδοι, αυτό θέλω λίγο μόνο να συζητήσω. Αν έχετε ερωτήσεις σε οτιδήποτε, τη συζητάμε αργότερα, μπορούμε να επανέλθουμε. Ότι αυτές οι μέθοδοι απέτησαν τεράστιες επιδοτήσεις από το δικό μας εισόδημα διαχρονικά, δηλαδή φορολογικά λεφτά, για να γίνουν όλες αυτές οι τεράστιες ανακαλύψεις. Είναι μηχανικά θαύματα. Αν μου λέγατε εμένα το 90 ότι αυτή η μέθοδος, το fracking, θα γινόταν εμπορική, όχι θα γελούσα γιατί το συζητούσαμε τότε. Και όμως αυτό είναι που έκανε την Αμερική καθαρό εξαγωγέα φυσικού αερίου. Εισάγουμε εμείς στην Ελλάδα, στην Αλεξανδρούπολη, αμερικάνικο φυσικό αέριο, το καλύτερο. Απλώς λίγο να το σκεφτείτε, σας δίνω λίγο χρόνο. Παράγεται στην Αμερική με τον πιο αρνητικά περιβαλλοντικό τρόπο, υγροποιείται και μεταφέρεται καίγοντας υδρογονάθρακες από τη Βόρεια Αμερική στην Ελλάδα, στην Αλεξανδρούπολη. Αυτό καταναλώνω. Πώς λίγο να το σκεφτείτε. Γιατί αυτό που θέλω λίγο να πάω είναι και στο αρνητικό. Σας έδειξα το θετικό της χρήσης υδρογοναθράκων. Μας απογείωσαν κυριολεκτικά όσον αφορά την αύξηση του βιωτικού επίπεδου, μετρούμενου ως ΑΕΠ, μετρούμενου σε υλικά αγαθά, όλα αυτά που βλέπετε εδώ, κομπιούτερ, οθόνες, γραφεία, δεν υπήρχαν πριν.
δεν υπήρχαν γιατί δεν μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε ενέργεια. Ωραία. Χρησιμοποιούσαμε χημική ενέργεια. Τρώγαμε και σμπρώχναμε ή βάζαμε τα ζώα να σμπρώχνουν. Ωραία. Μετά ταΐζαμε μηχανές. Η υπόθεση είναι ότι τώρα πλέον μπορούμε να ταΐσουμε μηχανές με ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Γιατί, όχι κυρίως, ο πρωταρχικός και επίγον λόγος είναι η κλιματική αλλαγή. Η καύση υδρογοναθράκων καταλάβαμε σχετικά αργά, τέλη του 60, ότι εντείνει το φαινόμενο του θερμοκηπίου και οδηγεί στην κλιματική αλλαγή αρχικά και τώρα πλέον στην κλιματική κρίση. Ήδη η μέση θερμοκρασία της Γης έχει αυξηθεί αρκετά περισσότερο από 1,2-2,5 σε μέσο όρο παγκόσμιο. Πέρυσι το Αιγαίο και το Ιόνιο είχαν αύξηση της θερμοκρασίας πάνω από 2,4 βαθμούς. Ωραία. Ο μέσος παγκόσμιος όρος είναι 1,2,5, πλησιάζει το 1,3. Ο στόχος, να θυμίσω, της παγκόσμιας κοινότητας, για να μην έχουμε τεράστιες αρνητικές επιπτώσεις, είναι 1,5. Είναι ακατόρθωτος πλέον. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση και να σταματήσουμε να αναπνέουμε να φτάσουμε αυτό το στόχο. Τι κάναμε, πώς φτάσαμε εδώ, και έχοντας υδρογονάθρακες κυρίως. Αυτή είναι η διακύμανση, αυτή εδώ η γραμμή δείχνει τη διακύμανση των συγκεντρώσεων διοξιδίου του άνθρακα 800.000 χρόνια πριν μέχρι σήμερα. Και στο 0, βιομηχανική επανάσταση, γιατί δεν φαίνονται τα τελευταία 150 χρόνια, είναι μια γραμμή σε αυτή την κλίμακα, εκτοξεύσαμε τις συγκεντρώσεις διοξιδίου του άνθρακα σε πάνω από 440, τα ppm, η κλίμακα είναι κλίμακα, δεν χρειάζεται. Είναι συγκέντρωση μικρών κομματιών διοξιδίου του άνθρακα σε ένα κυβικό χιλιοστό. Θέλω να παρατηρήσετε εδώ ότι όλα τα τελευταία 1000 χρόνια η διακύμανση ποτέ δεν ξεπερνούσε τα 100 ppm. Αυτός εδώ είναι ο ευτύχης. Πού είσαι ευτύχη, με βλέπετε? Ναι, εδώ είναι. Αυτός εδώ είναι ο ευτύχης. Την μικρή του ζωή, όπως σας είπα, είναι δεινόσαυρος. 62 γεννημένος, σε λιγότερο από 100 χρόνια, θυμηθείτε, τα τελευταία 1000 χρόνια ποτέ το ελάχιστο με το μέγιστο δεν είχαν διαφορά 100. Εγώ στη μικρή μου τη ζωή έχω συμβάλει σε αύξηση, όσο είναι, θες το υπολόγιζα, 111,57. Απλώς για να σας δώσω μία αίσθηση του τι έχουμε κάνει. Πάμε λίγο πίσω. Για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Τα τελευταία 1000 χρόνια, χωρίς την ανθρωπογενή παρέμβαση, γιατί ακούγονται διάφορες ιστορίες, άμα πάτε εκεί έξω στο διαδίκτυο, τα οποία είναι τελείως αστεία. Τα τελευταία 1000 χρόνια, χωρίς την παρέμβαση του ανθρώπου, οι φυσικές διακυμάνσεις, κύκλοι, Ελνίνια, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, ωραία, παγετώνες, ζεστές περίοδοι, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, η διακύμανση των συγκεντρώσεων διοξιδίου του άνθρακα δεν ήταν από το ελάχιστο στο μέγιστο ποτέ πάνω από 100. Με διαστήματα χιλιάδων χρόνων που έδιναν χρόνο στη γη, στο οικοσύστημα να προσαρμοστεί και στα ζώα και στα φυτά. Εμείς λοιπόν, προσωπικά εγώ, γι' αυτό έβαλα τη φωτογραφία μου, έχω συμβάλει στην αύξηση πάνω από 111 μέχρι τώρα. Ζωή να έχω, θα φτάσω τα 130 μάλλον. Ωραία. Αυτό είναι τερατώδες.
Τώρα που καλά όσο δεν το καταλαβαίναμε, απολαμβάναμε τα ωφέλη, σας είπα ότι έχει τεράστια ωφέλη. Αλλά από τη στιγμή που το έχουμε αντιληφθεί, τουλάχιστον από τα μέσα του 80, άντε πες από τα μέσα του 90, Ρίο, Κιώτο, Johannesburg, να σας πω όλες τις συνδιασκέψεις που έχω συμμετάσχει. Και είμαστε ακόμα εδώ, αυξάνοντας τις εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα. Ή ηλίθιοι είμαστε ή ηλίθιοι. Μάλλον ηλίθιοι. Το λέει και ο Γκουτιέρες. Δηλαδή, τέλος πάντων, οποιοδήποτε δεν έχει συμφέρον στις πετρελαϊκές εταιρείες, το Forbes, ό,τι και να διαβάσετε. Η BP, διαβάστε την ετήσια έκθεση της BP, ακριβώς τα ίδια πράγματα λέει. Οι μόνοι που λένε κάτι διαφορετικό είναι ασφαλώς οι πετρελοπαραγωγές χώρες, οι οποίες τα τελευταία 3 χρόνια φιλοξενούν τις συνδιασκέψεις για το κλίμα. Ενδιαφέρον, πολύ ενδιαφέρον. Να έχετε και μία αίσθηση του προς τα πού πάμε. Συγγνώμη. Το πού θα έπρεπε να πάμε το δείχνει αυτό το διάγραμμα, γιατί η παγκόσμια επιστημονική κοινότητα μέσω αυτού που ονομάζεται IPCC έχει κάνει όλες τις μετρήσεις και έχει δώσει τι πρέπει να κάνουμε. Αυτό που πρέπει να κάνουμε για να υπάρχει μία πιθανότητα να φτάσουμε το 1,5 είναι να πάμε στο καθαρό 0 εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα. Πολλές μελέτες λένε μέχρι το 2030, άντε μέχρι το 2050. Αν θέλουμε 1,7 να πάμε εδώ, αν θέλουμε πουθενά από αυτά δεν πηγαίνουμε. Οι εκπομπές δυστυχώς πάνε έτσι. Ωραία. Εδώ είμαστε, κάθε χρόνο λέμε φτάσαμε την κορυφή και συνέχεια ανεβαίνουμε. Δυστυχώς. Μην βλέπετε εδώ που κατέβηκε, είναι η μείωση της παραγωγής λόγω κορονοϊού. Αυτά είναι τα 3 σενάρια που σας έλεγα. Ωραία. Κλιματική αλλαγή λοιπόν είναι ένα τεράστιο πρόβλημα. Πάμε λίγο, δεν είμαι καταστροφολόγος, απλώς ήθελα να σας δείξω. Δυστυχώς διαβάζω επιστημονικά άρθρα περί κλιματικής αλλαγής και είμαι, όσοι με ξέρουν, σχετικά απεσιόδοξος. Και ήθελα να μεταφέρω τουλάχιστον έτσι, με μπακάλικο τρόπο αυτό το ψιλοθεματάκι που έχει η ανθρωπότητα. Κυρίως τα παιδιά μας. Πάμε λίγο στο οικονομικό. Αυτές είναι οι τιμές αργού πετρελαίου τα τελευταία 70 χρόνια. Έχω πάρει ένα ίντεξ, το WTI του Τέξας, είναι ο βασικός δείκτης που χρησιμοποιείται παντού για παγκόσμιες τιμές πετρελαίου. Αυτό που θέλω να δείτε είναι ότι έχει διάφορες αυξομοιώσεις. Αυτές εδώ οι περιοχές που είναι λίγο γκρι είναι οικονομικές υφέσεις. Ας πούμε εδώ στην οικονομική ύφεση που εμείς την πήραμε το 10 από την Αμερική, η κύρια ύφεση ήταν πριν, εκεί με το στεγαστικό στην Αμερική. Έπεσε τελείως η τιμή γιατί έπεσε η οικονομική δραστηριότητα. Τέλος πάντων, εδώ είναι κορονοϊός. Επανήλθε, αυτό που θέλω λίγο να συζητήσω είναι και το τι γίνεται σήμερα και πού πρέπει να πάμε από οικονομική σκοπιά. Αφήστε το περιβαλλοντικό, ακούστε όλα αυτά τα ωραία πράγματα ή διαβάστε στο ίντερνετ ότι δεν υπάρχει κλιματική αλλαγή. Έβλεπα προχθές τον Υπουργό Περιβάλλοντος της Αμερικής που έλεγε ότι τι είναι η κλιματική αλλαγή, πρέπει να απαλλαγούμε από αυτές τις βλακίες και να εξορίσουμε. Πάμε λίγο στο οικονομικό. Επομένως, επειδή υπάρχει πολύ στραμπισμός εκεί έξω,
και άνθρωποι που δεν πιστεύουν στην κλιματική αλλαγή. Δεν θα επιμείνω. Να σας μιλήσω λίγο για οικονομικά. Η τιμή λοιπόν για φέτος έχει πέσει από τα 80 αρχές Γενάρη, αυτή είναι η τιμή προχθές. Πήρα 58 και 6. Γιατί πέφτει η τιμή? Θυμηθείτε που σας έλεγα ότι για να πάμε λίγο στο γεωστρατηγικό, γεωπολιτικό, που νομίζω ότι είναι λίγο πιο ιντριγκαδόρικο, και η Αμερική έγινε καθαρός εξαγωγέας φυσικού αερίου λόγω των σχιστολιθικών αποθεμάτων και της τρελής εξόρυξης χωρίς αύριο που γίνεται ανεξαρτήτως Τραμπ εδώ και μετά από το 10. Είναι πολλά τα λεφτά, προφανώς. Ποιο είναι το τεράστιο πρόβλημα που θα έχει η Αμερική? Καθαρού πόσιμου νερού. Έχουν μολύνει όλα τους τα αποθέματα. Αν έχει μία εξάρτηση οι Ηνωμένες Πολιτείες, τα επόμενα χρόνια θα είναι καθαρό πόσιμο νερό από τον Καναδά. Ήδη εισάγει το μεγαλύτερο μέρος, οι Ανατολικές Πολιτείες εισάγουν το μεγαλύτερο μέρος του πόσιμου νερού, το Κεμπέκ. Προς το παρόν σε χαμηλές τιμές. Αλλά είναι απολύτως εξαρτημένοι και θα γίνουν πολύ πιο εξαρτημένοι. Κυρίως λόγω, πέραν των άλλων περιβαλλοντικών προβλημάτων της βιομηχανικής ανάπτυξης που είχαν, κυρίως λόγω των εξορίξεων σχιστολιθικών. Δείτε λοιπόν πώς άλλαξε όλη την ιστορία το σχιστολιθικό. Εδώ είναι η παραγωγή τους, ξεκινάει δειλά και μετά το 10 εκτινάσεται, και με αυτή την παραγωγή όλα τα άλλα, όλες οι άλλες πηγές κατεβάζουν την παραγωγή τους και μέχρι σήμερα δείχνει τεράστια αύξηση, εκτός από τα τελευταία 2 τρίμηνα, όπου η παραγωγή πέφτει. Γιατί πέφτει η παραγωγή? Καταρχήν να σας πω ότι ο υπέροχος πρόεδρος Τραμπ υποσχέθηκε 2 πράγματα. Ότι θα πέσουν οι τιμές της βενζίνης και θα αυξηθεί η παραγωγή. Το ένα το πέτυχε. Οι τιμές της βενζίνης έχουν πέσει. Ήμουν πριν από λίγο καιρό στο Ιλινόις, από πόσο ήτανε, βάζει στο γαλόνι 3,10, 3,15, από 5. Σημαντική μείωση. Το άλλο δεν θα το πετύχει. Δυστυχώς η παραγωγή θα συνεχίσει να πέφτει. Αν διαβάσετε όλες τις ενεργειακές προβλέψεις, συγγνώμη, γιατί με τον ενεργειακό τομέα δεν πρέπει να είσαι βέβαιος. Ωραία. Ποτέ δεν ξέρεις ποιος πόλεμος θα γίνει, πώς θα αυξηθεί η ζήτηση ή πώς θα μεταβληθούν γεωπολιτικοί παράγοντες. Αλλά προς το παρόν όλες οι προβλέψεις δείχνουν μείωση της παραγωγής φυσικού αερίου από σχιστολιθικά στην Αμερική. Αυτό γίνεται για 2 κυρίως λόγους, γιατί η τιμή πέφτει και τα κόστη αυξάνονται. Πολλά από αυτά τα πηγάδια που μέχρι τώρα βγάζανε λεφτά, τώρα έχουν ζημιά, οπότε έχουν κλείσει την παραγωγή τους μέχρι να ανέβει η τιμή. Η οποία η τιμή, οι προβλέψεις λένε ότι πολύ δύσκολα να ανέβει πάνω από τα 60 στο άμεσο μέλλον. Ξαναλέω, ο ενεργειακός τομέας έχει να κάνει με τόσο διαφορετικές παραμέτρους. Αν γίνει ένας άλλος πόλεμος, αν σπάσει ένας αγωγός, όχι κατά λάθος, τέλος πάντων, ή οτιδήποτε τέτοιο, οι τιμές θα μεταβληθούν άμεσα. Να σας δείξω λίγο, γιατί έλεγα για τα σχιστολιθικά, έμεινε η γραμμή που έδειχνα πριν, κάτσε να τη βγάλω. Έλεγα λοιπόν για τα σχιστολιθικά, αυτή είναι η αύξηση της παραγωγής, όχι της παραγωγής, αυτές είναι οι εξαγωγές φυσικού αερίου των Ηνωμένων Πολιτειών. Και κάπου εδώ γίνανε καθαροί μετά το 15, τέλη
15-16 γίνανε καθαροί εξαγωγείς. Δηλαδή εξήγαγαν περισσότερο από ό,τι εισάγουν. Drill baby drill, λοιπόν. Απλώς λίγο να έρθω στο σήμερα. Αν θα πρέπει να συνεχίσουμε να βασιζόμαστε σε υδρογονάνθρακες, λίγο να το κάνω πιο ζουμερό. Ελπίζω να μην ξεφύγω τελείως, γιατί θέλω να ασχοληθώ λίγο και με τα δικά μας αποθέματα στο τέλος. Να σας πω ότι λόγω της επαφής με τον Καναδά και επειδή θεωρείται γενικά φιλοπεριβαλλοντική χώρα, να σας πω ότι ο Καναδάς ή τουλάχιστον 2 επαρχίες έχουν δώσει και πέρυσι άδειες, καινούριες αδειοδοτήσεις ψηλά στη θάλασσα για εξορίξεις. Απ' την άλλη μεριά έχουμε αύξηση των ανανεώσιμων. Αυτή εδώ η φωτογραφία την έβαλα, συγγνώμη που είναι, γιατί μου φεύγει. Αυτή εδώ η φωτογραφία την έβαλα κυρίως γιατί είναι από το Τέξας. Βλέπετε εδώ στην κάτω δεξιά γωνία μία παρατημένη πετρελαιοπαραγωγή και ένα αιωλικό πάρκο στην ίδια έκταση. Και στις Ηνωμένες Πολιτείες τα αιωλικά, η τιμή τους, το κόστος τους έχει πέσει κάτω από τα περισσότερα πηγάδια υδρογονανθράκων. Επίσης, να σας δείξω ότι παρότι κάποιες χώρες συνεχίζουν, δειλά βέβαια πλέον, γιατί οικονομικά δεν συμφέρει, κάποιες άλλες, όπως αυτές εδώ οι χώρες που έχουν φτιάξει ένα σύνδεσμο για να σταματήσει η παραγωγή πετρελαίου και φυσικού αερίου, κινούνται προς τελείως διαφορετικές χώρες. Αυτή εδώ δεν είναι χώρα. Αυτή είναι μία επαρχία του Καναδά. Ο Καναδάς έχει 2 πρόσωπα. Έχει τις πετρελαιακές επαρχίες όπως είναι το Newfoundland και η Αλμπέρτα που έχει κοιτάσματα και τις άλλες πολιτείες οι οποίες είναι πολύ πιο φιλοπεριβαλλοντικές. Να γίνουμε σε ήχηδες ή όχι εδώ στην Ελλάδα. Αυτό εδώ πάνω αριστερά είναι το Sanco Swift που κάνει έρευνες ή έκανε έρευνες πέρυσι νοτιοδυτικά της Κρήτης και το έβαλα δίπλα σε μία φάρμα αιωλικών στη Σκωτία και καθώς είναι Σκωτία με δυσκολία διακρίνεται το αιωλικό στο βάθος για όσους έχουν πάει Σκωτία. Αυτή η φάρμα αιωλικών είναι μία σχετικά πρόσφατη φάρμα. Απλώς λίγο να σας δώσω οικονομικά στοιχεία για την παραβολή, τι θα μπορούσαμε να κάνουμε, αντί να ψάχνουμε για πετρέλαια νότια της Κρήτης. Κόστισε 2,5 δισεκατομμύρια, έχει 84 τουρμπίνες, τέλος πάντων καλύπτει τις ανάγκες σχεδόν μισού εκατομμυρίου σπιτιών. Έχει λειτουργικά κέρδη 218 εκατομμύρια το χρόνο, με έσοδα σχεδόν 400, δηλαδή για τους οικονομολόγους έχει πάνω από 1 ευρώ κέρδος για κάθε 2 ευρώ εσόδων, το οποίο για οικονομικά είναι πολύ σημαντικό. Έχει 70 εργαζόμενους. Έχει χαμηλά λειτουργικά, αυτό θέλω. Ωραία. Απλώς θα την παραβάλω 2 δυνατότητες τις οποίες θα μπορούσαμε να έχουμε. Επίσης, θα πρέπει να δούμε τι είναι πιο ακριβό και τι είναι πιο φτηνό μακροχρόνια. Δεν θέλω να πω, βλέπω το χρόνο να περνάει, οπότε θέλω να κρατηθώ μέσα στο πλαίσιο. Δώστε μου 2 λεπτά, θα τρέξω 2 διαφάνειες, απλώς λίγο
να σας δώσω ένα ένασμα, αν θέλετε να συζητήσουμε και τη δική μας περίπτωση. Να σας πω ότι υπάρχουν σημαντικά δυνητικά κόστη. Αυτό εδώ είναι το Deepwater Horizon της BP, το μεγάλο ατύχημα το 2010, και αυτό ήταν από διερευνητικό πηγάδι. Δεν είχαν αρχίσει να αντλούν. Επομένως, ακόμα και στην εξερεύνηση και διερεύνηση μπορεί να έχει σημαντικά κόστη. Ενώ πριν αρχίσει τη διερεύνηση μπορεί να έχεις. Στη νοτιοδυτικά της Κρήτης ήδη έχουμε τεράστια κόστη όσον αφορά τα ψάρια που διαταράσσεται η ησυχία τους από όλες αυτές τις εξερευνητικές, γιατί γίνονται με σεισμογραφικά, δεν ξέρω αν ξέρετε. Διαβάστε. Προς το παρόν δεν έχουμε έσοδα, αλλά έχουμε σημαντικότατα κόστη. Ελπίζω να μην έχουμε τέτοιου είδους κόστη, αλλά υπάρχει πιθανότητα. Αυτό ήταν BP, μία από τις μεγαλύτερες, δεν είναι ότι δεν είχαν την τεχνολογία. Επίσης, αν θέλετε, δεν θα επιμείνω πολύ όσον αφορά τα έσοδα που θα έχουμε. Το πρώτο, υπάρχει ήδη αδειοδότηση για εξερεύνηση και διερεύνηση. Αν θέλετε μπορείτε να τα βρείτε όλα, είναι στα φύλλα της εφημερίδας της κυβέρνησης, όλες οι συμβάσεις. Αν δείτε, για να ξεκινήσουμε να αντλήσουμε, χρειαζόμαστε τουλάχιστον μια 8 ετία. Αυτά είναι προπέρσινα, άντε μια 6 ετία. Με την τάση των τιμών δεν ξέρω αν θα είναι βιώσιμο το να εξορίξουμε. Για μένα δεν είναι. Αλλά σας δίνω ένα στοιχείο, γιατί αυτό έχει να κάνει με προβλέψεις. Τι τιμές θα έχει και τι θα είναι το κόστος. Επίσης, ποιος θα πείτε ότι έχει ωφέλη, ποιος θα έχει το όφελος. Τι ποσοστά έχουμε εξασφαλίσει, διαβάστε στα φύλλα της κυβέρνησης, τι ποσοστά ανάλογα με το τι θα βρεθεί. Εξασφαλίζει το ελληνικό κράτος. Να σας πω ότι ξεκίνησα λέγοντας ότι διάφορες επαρχίες του Καναδά, όπως το Νιούφιλαντ και το Λαμπραντόρ, ήδη δίνουν και δώσανε το 2014, τώρα υπάρχει μια συζήτηση για να τις πάρουν πίσω, αδειοδοτήσεις, παρότι είναι πετρελαιοπαραγωγές περιοχές, έχουν το υψηλότερο ποσοστό ανεργίας στον Καναδά, είναι από τις φτωχότερες επαρχίες στον Καναδά, γιατί τα έσοδα, πέραν του να έχεις έσοδα, το πώς μοιράζονται μεταξύ εταιρείας και κράτους, έχει και το επόμενο βήμα, πώς το κράτος διαχέει αυτόν τον δυνητικό, έστω και μικρό πλούτο, στους πολίτες του. Επομένως, προσοχή όταν συζητάμε για εξορίξεις. Πρώτον, διερευνήστε τις εναλλακτικές, πληροφορηθείτε για το τι τιμές και σε τι χρονικό ορίζοντα θα γίνει η επένδυση. Λάβετε υπόψη σας δυνητικά κόστη. Αυτά θα είναι τεράστια κόστη νοτιοδυτικά της Κρήτης, καθώς η Κρήτη ζει από τον τουρισμό. Ένα τέτοιο και την τέλειωσαν. Επίσης, διαβάστε πώς γίνεται οι συμβάσεις αδειοδότησης και στο τέλος αναρωτηθείτε αν το θεσμικό πλαίσιο στην Ελλάδα είναι καλύτερο από τον Καναδά, έτσι ώστε να εξασφαλίζει ότι ο πλούτος θα διαμοιραστεί καλύτερα στους πολίτες της Ελλάδας από ό,τι στις πολίτες του Καναδά. Με αυτά τα ερωτήματα, κυρίως ερωτήματα ήθελα να σας θέσω. Σας ευχαριστώ πολύ
για την προσοχή σας. Ελπίζω να σας έδωσα κάποιες πληροφορίες και να σας γέννησα ερωτήσεις σχετικά με κυρίως τους ενεργειακούς πόρους και το μέλλον τους. Σας ευχαριστώ πολύ. Και είμαι στη διάθεσή σας για οτιδήποτε ερωτήσεις. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ευτύχη, και για την ενδιαφέρουσα παρουσίαση και που προσπάθησες να συγκρατήσεις το χρόνο. Οπότε τώρα, Χριστίνα, ποια είναι η διαδικασία? Δίνουμε το λόγο στους φοιτητές μας πρώτα. Όχι, μπορούμε και εμείς μπορούμε να πούμε 2 λόγια κι εμείς. Εγώ, ας πούμε, έτσι, μια ανησυχία μου βγήκε. Την έχω. Εντάξει, οκ. Εκφράστηκε η ανησυχία μου με τον καλύτερο δυνατό τρόπο προς ένα κοινό μεγάλο. Δηλαδή, τι να πω. Το κακό είναι ότι, και με αυτό δεν θα προσθέσω κάτι άλλο, ότι όταν δεν το ζούμε αυτό το δυνητικό πρόβλημα, όταν δεν χτυπήσει τη γειτονιά μας και την πόρτα μας, νιώθουμε πάρα πολύ ωραία με όλα αυτά τα εύκολα αγαθά που μας δίνουν οι υδρογονάνθρακες και δεν σκεφτόμαστε. Δηλαδή, δεν ήταν στη γειτονιά μου το ατύχημα, δεν βαριέσαι, δεν το σκέφτομαι, δεν δίνω σημασία. Όταν βέβαια μου τη χτυπήσει την πόρτα, εκεί... Αλλά θα έπρεπε να είμαστε λίγο proactive σε αυτά τα πράγματα, να μην περιμένουμε να γίνει το ατύχημα αυτό, τίποτα άλλο. Ευχαριστούμε θερμά για την τροφή για σκέψη που πήραμε. Συγγνώμη, κατέβασα την παρουσίαση. Αν θέλει οποιοδήποτε την ξανανεβάζω, απλώς να έχω μία αίσθηση του κοινού. Αν θέλει κάποιος να ρωτήσει, τουλάχιστον να σας βλέπω. Κύριε Σαρζετάκη, εγώ θέλω να σας ρωτήσω κάτι, Ό,τι γιατί μου έκανε φοβερή εντύπωση η λύση που έδωσε η Σκωτία με 84 ανεμογεννήτριες, καλύπτει εκατοντάδες χιλιάδες νοικοκυριά. Αποθηκεύει την ενέργεια που παράγεται σε αυτό το αιωλικό πάρκο ή τη διοχετεύει κατευθείαν η Σκωτία? Η αποθήκευση προς το παρόν είναι το μεγάλο πρόβλημα με τις ανανεώσιμες. Και γι' αυτό δεν μπορούν να σταθούν μόνοι τους. Άρα αν το συνδυάσουμε με την άλλη διαφάνεια ότι σε 88 ώρες η ενέργεια που παράγεται από τον ήλιο μπορεί να καλύψει τις ανάγκες, τελικά η αποθήκευση είναι μονόδρομος από ό,τι καταλαβαίνω. Κοιτάξτε, καθώς είτε θα πρέπει να φτιάξεις ένα δίκτυο παγκόσμιο, το οποίο είναι τρομερά υψηλού κόστους, καθώς η μισή γη δεν βλέπει ήλιο, σωστά. Επομένως, είτε θα πρέπει να βασίζεται στα αιωλικά, αν φυσάει κτλ. Είναι δύσκολο. Σίγουρα θα πρέπει να υπάρξει ένας βιώσιμος τρόπος αποθήκευσης. Αλλά αυτό, για μένα, όλα αυτά είναι τεχνικά προβλήματα. Και ό,τι είναι τεχνικό πρόβλημα έχει και λύση. Και πώς δίνεται η λύση? Ρίχνοντας λεφτά. Έχω φίλους, πρώην συμφοιτητές, μηχανικούς, σε μεταπτυχιακό και διδακτορικό επίπεδο, οι οποίοι δουλεύουν σε offshore drilling, δουλεύουν 1,5-2 μήνες και κάνουν τριπλάσια λεφτά από ό,τι έκανα εγώ στον Καναδά. Όχι εδώ, γιατί εδώ έτσι κι αλλιώς σπόρια τρώμε. Ενώ ότι τα χρήματα που πληρώνει αυτός ο τομέας των υδρογονανθράκων έχει τραβήξει προφανώς τους πιο σημαντικούς μέχρι τώρα ανθρώπους. Επομένως, τι θέλω να πω, εάν όντως που πλέον έχει γίνει σαφές ότι κινούμαστε σε αυτή την κατεύθυνση, θα πέσουν αρκετά λεφτά ώστε να λυθεί και αυτό το πρόβλημα. Δεν είναι άλυτο προφανώς. Και από πλευράς μπαταριών, η αποθήκευση μπορεί να γίνει με 2.000 τρόπους, σε υδρογόνο, σε υδροηλεκτρικά. Μπορώ να ρωτήσω κι εγώ πάνω σε αυτό το σημείο που αναφέρθηκε και ο κύριος Λεόντας. Προφανώς λοιπόν δεν έχουμε τη δυνατότητα να αποθηκεύσουμε την ενέργεια του ήλιου, αλλιώς θα είχαμε λύσει και το πρόβλημα της ενέργειας.
αφού οι 88 ώρες θα αρκούσαν για ένα ολόκληρο χρόνο, αν θυμάμαι καλά το συνδυασμό. Δεν είναι μόνο, Ελένη, δεν είναι μόνο η αποθήκευση, δεν έχουμε τόσο αποτελεσματικό τρόπο συλλογής επίσης. Σωστό. Και έρχομαι στην επόμενη ερώτηση. Με τις ανεμογεννήτριες, που ίσως ο τρόπος συλλογής της ενέργειας μέσω της γεννήτριας είναι πιο αποτελεσματικός, την ενέργεια από τις ανεμογεννήτριες μπορούμε να την αποθηκεύσουμε. Όχι, οποιαδήποτε ενέργεια δεν μπορούμε να αποθηκεύσουμε. Άρα, ουσιαστικά, ό,τι παράγεις μπορεί να το καταναλώσεις μόνο εκείνη τη στιγμή. Ναι, εκτός αν έχεις ένα διευρυμένο δίκτυο. Στην Ευρώπη, ας πούμε, υπάρχει. Αλλά η Γερμανία, ας πούμε, πολλές μέρες πετάνε ηλεκτρισμό πολύ. Ναι, γιατί το διάβαζα πρόσφατα αυτό και δεν ήμουν σίγουρη ότι ισχύει ή είναι κάποια υπερβολή που με κάποιο τρόπο εκδηλώνεται. Άρα μπορεί να έχεις υπερφόρτωση του δικτύου συγκεκριμένες εποχές, ας πούμε, που είναι πολύ άριθα και δεν μπορείς να την κάνεις τίποτα αυτή την ενέργεια. Σωστά. Η Ελλάδα πέρυσι το καλοκαίρι είχε συνεχόμενες 8 μέρες και συνολικά πάνω από ένα μήνα με 100% αιωλικά. Η Ελλάδα. Πέρυσι το καλοκαίρι. Άρα, ίσως δεν έχει νόημα να επενδύσεις περισσότερο αυτή τη στιγμή στις ανεμογεννήτριες. Λέω το παράδειγμα γιατί με προβλημάτισε. Αφού δεν μπορείς να αποθηκεύσεις την ενέργεια και μπορεί και να την πετάς. Μπορεί να πρέπει να στρέψουμε την έρευνα και άρα και την αντίστοιχη χρηματοδότηση σε άλλες μορφές ανανεώσιμες πηγές και την αντίστοιχή τους, ας πούμε, εφαρμογή, ώστε να μπορείς να αξιοποιείς περισσότερο την ενέργεια που παράγεται. Όχι, Ελένη. Αυτό που είπε ο κ. Αρτζετάκης είναι ότι όλες οι ανανεώσιμες ενέργειες έχουν το πρόβλημα της αποθήκευσης. Δεν είναι μόνο η αιωλική ενέργεια. Ναι, σύμφωνη. Αλλά λέω, επειδή υπάρχει μία στόχευση πάλι στην αύξηση των ανεμογεννητριών, γιατί να φτιάξουμε περισσότερες ανεμογεννήτριες όταν ήδη την ενέργεια που παράγεται από αυτές δεν μπορούμε να την αφομοιώσουμε όταν υπάρχει περίσσια. Μα ό,τι και να κάνεις θα είναι το ίδιο πρόβλημα. Εννοώ ότι αφού από τις ανεμογεννήτριες έχουμε φτάσει σε ένα πικ, μπορούμε να πάμε σε άλλες, μπορούμε να πάμε στο φωτοβολταϊκό. Στην Ελλάδα μιλάω τώρα, έτσι, σε μια μικροκλίμακα, έτσι. Δεν νομίζω ότι έχουμε φτάσει στο πικ. Το πρόβλημα στην Ελλάδα είναι τελείως διαφορετικό, έχει να κάνει με την Ελλάδα. Η έρευνα νομίζω ότι θα έπρεπε να στραφεί. Ωραία, εντάξει, να πάμε τώρα και στα υπόλοιπα. Να στραφεί η έρευνα στους τρόπους αποθήκευσης. Δηλαδή, αν εκεί ενταθεί, να βρούμε τρόπους σωστής αποθήκευσης και διοχέτευσης και διαμοιρασμού. Δουλειά. Κοιτάξτε, να σας το πω λίγο πιο γενικά. Συγγνώμη τώρα, ξέρω ότι έχω δει 2 τουλάχιστον χέρια. Απλώς λίγο να πω κάτι πάρα πολύ σύντομα, ότι σκεφτείτε ότι είμαστε σε μία περίοδο από οικονομικής πλευράς αντίστοιχη της περίοδου της εισαγωγής των σιδηροδρόμων και των μηχανών και πετρέλαιο. Και τότε υπήρχαν διάφορα, υπήρχαν ηλεκτρικά εσωτερικής καύσης, υπήρχαν υδρογόνου αυτοκίνητα. Το που κλείδωσε η τεχνολογία είχε να κάνει με πολλές παραμέτρους. Αυτή τη στιγμή διεξάγεται μια τεράστια μάχη για το τι τεχνολογία θα χρησιμοποιηθεί. Είτε θα είναι υδρογόνο, είτε θα είναι πλήρως ηλεκτρικά, είτε θα είναι αυτό που θέλουν οι Γερμανοί που είναι υδρογόνο μαζί με βιοκαύσιμο, υγροποιημένο διοξίδιο του άνθρακα, γίνεται της χαζής. Η ανάπτυξη των τεχνολογιών γίνεται. Το πού θα κλειδώσει και πόσο σύντομα για να μπορέσει να αναπτυχθεί σε οικονομίες κλίμακος, αυτό είναι το ζητούμενο. Αλλά αυτό είναι ένα άλλο πεδίο που αφορά τις επενδύσεις, κεντρικές τράπεζες, κράτη κτλ. Ας μην μπούμε εκεί πέρα. Ωραία. Συγγνώμη, σας μπέρδεψα παραπάνω. Όχι, δεν μας μπέρδεψες. Άλλωστε είναι και ενδιαφέρουσα συζήτηση. Θα με επιτρέψετε επίσης να καλωσορίσω τον κύριο Γεωργακέλο, που είναι επίσης καθηγητής στο Πανεπιστήμιο του Πειραιά, πάλι σε θέματα περιβάλλοντος και συνάδελφος αγαπητός στη 242,
στην ενότητα που είναι και ο Ευτύχης και εγώ. Αγαπητέ Δημήτρη, καλησπέρα. Έχεις σηκώσει χέρι. Καλησπέρα. Θα δώσω μια προτεραιότητα σε σένα και μετά ο λόγος στους φοιτητές. Νομίζω ο κύριος Χατζηνικολάου προηγείται. Είπα αν δεν πειράζει τον κύριο Χατζηνικολάου, να ξεκινήσουμε τον κύριο Γεωργακέλο, μια και είναι συνάδελφος, και μετά να δώσουμε το λόγο σε εσάς, κύριε Χατζηνικολάου, και στους υπόλοιπους φοιτητές και σε όποιον άλλο φυσικά θέλει να μιλήσει. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Πρώτα απ' όλα συγχαρητήρια θερμά στον Ευτύχη. Εξαιρετική παρουσίαση, πολύ ενδιαφέρουσα. Και στην Ελένη και στην κυρία Διακάκη, φυσικά και στο ΕΑΠ για την οργάνωση και στη ΔΕΟ μας. Θέλω να κάνω μια ερώτηση, αλλά είναι μια παρατήρηση. Ας πούμε, αν δεν κάνω λάθος, τεχνικά μιλώντας, στην υδροελεκτρική ενέργεια υπάρχει ένα είδος αποθήκευσης ενέργειας με την αντίστροφη λειτουργία, ότι όταν περισσεύει ενέργεια μπορείς να γυρίσεις το νερό προς τα πίσω, δηλαδή ουσιαστικά το κάνει δυναμική ενέργεια και το ξαναπαίρνεις. Αλλά αυτό είναι περιορισμένη χρήση και τέλος πάντων μπορεί να χρησιμοποιηθεί μόνο σε όσες οι υδροελεκτρικές μονάδες έχουν φτιαχτεί με αυτόν τον τρόπο, γιατί είναι λίγες αυτές. Η ερώτηση μου είναι η εξής, πέρα από προς τον Ευτύχη δηλαδή. Συμφωνούμε νομίζω όλοι σε αυτά που λέει. Ωστόσο υπάρχει ένας προβληματισμός. Εμείς οι Ευρωπαίοι γενικώς είμαστε πιο ευαισθητοποιημένοι σε όλα αυτά, αλλά έχουμε από τη μια την Αμερική, τις ΗΠΑ βασικά, και την άλλη την Κίνα, οι οποίες δείχνουν ότι δεν πολύ ενδιαφέρονται τόσο πολύ για δεν έχουν τις ανησυχίες. Το ερώτημα λοιπόν είναι πώς, κατά τη γνώμη σου, Ευτύχη, θα μπορούσε η Ευρώπη να ξεπεράσει αυτό το πρόβλημα, γιατί κατά τα ψέματα μπορεί να δημιουργεί προβλήματα ανταγωνισμού στις ευρωπαϊκές επιχειρήσεις και στην ευρωπαϊκή βιομηχανία. Άρα, θέλω να πω ότι τέτοιου είδους προβληματισμοί θα ήταν πιο εύκολο να ληφθούν υπόψη όταν συμφωνούσαν όλοι στον πλανήτη. Όταν οι βασικοί ανταγωνιστές σου, και μιλάω ως Ευρώπη, είναι οι Κινέζοι και οι Αμερικάνοι, εκεί πώς έχεις το δίλημμα, συμμορφώνομαι και γίνομαι λιγότερο ανταγωνιστικός ή δεν συμμορφώνομαι, άρα παίζω και εγώ το παιχνίδι του drill baby drill, ας πούμε. Αυτό είναι το ερώτημά μου. Ευχαριστώ και πάλι συγχαρητήρια. Να είστε καλά, Δημήτρη. Σε ευχαριστώ για την ερώτηση και σε ευχαριστώ που ανέφερες την αντίστροφη λειτουργία των υδροελεκτρικών. Όπως είπα, τα υδροελεκτρικά όντως θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν σε αποθήκευση. Έχουμε κάνει πολύ λίγα βήματα, κυρίως γιατί δεν έχει επιχειρηματικό ενδιαφέρον. Τα υδροηλεκτρικά δεν είναι ιδιωτικά. Δυστυχώς εκεί υπάρχει ένα σημαντικό προβληματάκι. Αλλά ας μην μπούμε σε αυτό. Γενικά αναπτύσσονται τεχνολογίες αποθήκευσης. Το υδρογόνο, ας πούμε, θα μπορούσε να είναι μία. Εγώ είχα ποντάρει όλα μου τα λεφτά στο υδρογόνο εδώ και 30 χρόνια, θεωρώντας ότι αυτό θα γινόταν σε 5 χρόνια. Και είμαστε 30 χρόνια μετά και το συζητάμε ακόμα. Επομένως, δεν είμαι ο κατάλληλος για να ακούσετε για επενδύσεις. Σίγουρα. Τώρα, όσον αφορά το ερώτημά σου, Δημήτρη, να πω ότι καταρχήν η Ευρώπη για μεγάλο χρονικό διάστημα είχε σχετικά φτηνή ενέργεια με την φιλική σχέση με τη Ρωσία που ανέπτυξε η Γερμανία. Ωραία. Το οποίο δεν άρεσε καθόλου στους Αμερικάνους διαχρονικά. Ωραία. Οπότε το γεωπολιτικό έχει να κάνει και με αυτό, όντως το οικονομικό είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα. Επίσης να πω ότι η Γερμανία ωφελήθηκε πάρα πολύ η οικονομία της, γιατί ανέπτυξε ένα κλάδο, τα φωτοβολταϊκά αναπτύχθηκαν στη Γερμανία ως τεχνολογία, μέσω των επιδοτήσεων που δόθηκαν. Μια τρομερά έξυπνη ενέργεια της γερμανικής κυβέρνησης, οι οποίοι εξήγαγαν τεχνολογία στην Κίνα. Ξεκίνησα έτσι για να πω ότι δεν είναι τόσο μαύροι ούτε οι Αμερικάνοι ούτε οι Κινέζοι. Δηλαδή, παρότι ο παρόν πρόεδρος των ΗΠΑ και οι προηγούμενοι, δεν νομίζω ότι οι προηγούμενοι έκαναν, απλώς τα λέει με αυτόν τον περίεργο και αισχρό τρόπο Τραμπ, αλλά επί της ουσίας το ίδιο πράγμα κάναν και οι προηγούμενοι. Αυτό το drill baby drill, τέλος πάντων,
ίσχυε, δεν άλλαξε τίποτα. Σας ξαναλέω ότι από την εκλογή του και μέχρι τώρα έχει πέσει η παραγωγή στις ΗΠΑ. Δεν έχει αυξηθεί. Και δεν νομίζω να αυξηθεί. Οι τιμές όντως με κάποιο περίεργο τρόπο της ενέργειας είναι μικρότερες στην Αμερική. Όχι περίεργο τρόπο, έχει να κάνει με γεωπολιτικά και με την παραγωγή τη δική τους. Η Κίνα όντως έχει χαμηλότερο κόστος γιατί χρησιμοποιεί κυρίως κάρβουνο, αλλά έχει τεράστια κόστη γιατί εισάγει όλο το πετρέλαιο. Έχει ωφεληθεί πάρα πολύ από την ρωσική εισβολή γιατί εισάγει παράνομα ρώσικο πετρέλαιο. Αλλά θέλω να πω ότι αυτά δεν είναι κάτι που διατρέχει ιστορικά την οικονομία και το πώς κινείται. Είναι γεωπολιτικά και γεωστρατηγικά θέματα. Για να καταλήξω να πω ότι η Κίνα αυτή τη στιγμή έχει τη μεγαλύτερη, με τεράστια διαφορά, εγκατάσταση φωτοβολταϊκών παγκόσμια. Ετήσια. Θα ξεπεράσει σε λίγο η Κίνα την παραγωγή από φωτοβολταϊκά, νομίζω θα έχει το 50% του συνόλου. Κάνει τεράστιες ερευνητικές προόδους γιατί έχουν δει οι Κινέζοι ότι εκεί είναι το μέλλον. Και αυτό είναι που θα πληγώσει τεραστίως τις ΗΠΑ γιατί έχουν μειώσει τις επενδύσεις που είχαν ξεκινήσει η προεδρίας Ομπάμα, παρότι δεν έκανε τίποτα να σταματήσει τις εξορίξεις, να το πω εξ αρχής, ή δεν έκανε αυτά που θα έπρεπε να κάνει και είχε υποσχεθεί, έδωσε σημαντικές επιδοτήσεις για επενδύσεις τόσο σε έρευνα όσο και ανάπτυξη ανανεώσιμων στην Αμερική. Εκεί όντως αναπτύχθηκε η τεχνολογία και πήγε να ξεκινήσει μία αύξηση και μία σημαντική βελτίωση στις ΗΠΑ. Η Κίνα τους έχει ξεπεράσει ήδη. Επί Biden όλα αυτά πέσανε λίγο και τώρα έχουν μειωθεί στο ελάχιστο. Θεωρώ ότι η Κίνα όσον αφορά τις ανανεώσιμες θα είναι πρωτοπόρος σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα. Θα ξεπεράσει την Ευρωπαϊκή Ένωση. Επομένως δεν θεωρώ ότι έχουμε μειονέκτημα έναντι άλλων ανταγωνιστών όσον αφορά το κόστος της ενέργειας. Αν έχουμε ένα πρόβλημα είναι στο μεσοδιάστημα, αλλά το πρόβλημα έχει να κάνει κυρίως με τις σπασμένες σχέσεις με τη Ρωσία. Δεν έχει να κάνει με τίποτα άλλο. Νομίζω ότι ήταν κυρίως γιατί πήγαμε στις ανανεώσιμες, είναι ότι εισάγουμε αρκετά πιο ακριβό πετρέλαιο και φυσικό αέριο, γιατί δεν μπορούμε να εισάγουμε φτηνό ρώσικο. Κατά τα άλλα δεν νομίζω να έχει παίξει σημαντικό ρόλο στη μείωση της βιομηχανικής παραγωγής στην Ευρώπη και στη μείωση της ανταγωνιστικότητας. Η ανταγωνιστικότητα της Ευρώπης, η μείωσή της, κυρίως της Γερμανίας, έχει να κάνει με άλλες δομικές αλλαγές που γίνονται αυτή τη στιγμή. Οικονομικές. Και όχι κυρίως με το ενεργειακό κόστος. Ή τουλάχιστον έτσι νομίζω εγώ. Αυτή είναι η δική μου αντίληψη. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Η μετάβαση σε ανανεώσιμες για μένα είναι νομοτελειακή. Δηλαδή έχει όλα τα καλά από οικονομική σκοπιά. Είναι πιο αποτελεσματική, δεν παράγει εξωτερικότητες. Το σημαντικό είναι πότε και πώς θα γίνει. Να σας πω, συγγνώμη Άρη, αλλά να το πω αυτό, μήπως και γίνει κατανοητό το διακύβευμα. Οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, πέραν των όλων άλλων, είναι
και ο πιο δημοκρατικός τρόπος κατανάλωσης ενέργειας. Γιατί μπορείς να γίνεις ο αυτοπαραγωγός και αυτοκαταναλωτής. Όπου και να είσαι, όπως και να είσαι. Όταν βελτιωθεί η αποτελεσματικότητα των φωτοβολταϊκών, ο καθένας θα είναι αυτοπαραγωγός. Το οποίο τι σημαίνει? Ότι θα κινηθούμε σε μηδενικού οριακού κόστους ενέργεια. Το οποίο είναι το όνειρο κάθε σοβαρού οικονομολόγου. Δηλαδή θα πρέπει να κάνεις μία αρχική επένδυση. Τώρα, προφανώς αυτό έχει σημαντικά προβλήματα για να πραγματοποιηθεί, γιατί δεν αφήνει κέρδος. Ερωτήσεις, συγγνώμη. Να δώσουμε το λόγο στον Χατζηνικολάου που έχει σηκώσει το χέρι του και περιμένει υπομονετικά εδώ και ώρα και μετά θα περάσουμε στις ερωτήσεις που έχουν έρθει γραπτός στο chat. Καλησπέρα. Ακούγομαι, έτσι? Ναι, ναι. Βεβαίως, ακούγεστε. Ευχαριστούμε πολύ για την παρουσίαση. Καταρχήν, πιανόμενος από το τελευταίο που είπατε, ήθελα να πω ότι για το ότι οι ανανεώσιμες πηγές είναι και ο πιο δημοκρατικός τρόπος. Εγώ είμαι μέλος σε μια ενεργειακή κοινότητα, ουσιαστικά είναι ένα συνεταιριστικό φωτοβολταϊκό πάρκο. Φέτος για θέρμανση για το σπίτι μας πλήρωσα σχεδόν 0 ευρώ. Γιατί 150 άτομα, βάλαμε από, έβαλα 1,5 χιλιάρικο, φτιάξαμε το φωτοβολταϊκό πάρκο και αυτό για τα επόμενα 25 χρόνια θα μου δίνει εμένα τις κιλοβατόρες που χρειάζομαι. Το λέω σαν ένα αστεράκι στο πίσω μέρος του μυαλού σας, κρατήστε το σαν ιδέα γιατί φτιάχνονται και άλλα τέτοια πράγματα. Να ρωτήσω τώρα αυτά που ήθελα. Εντυπωσιάστηκα καταρχήν που έχουμε τρόπο να υπολογίσουμε το ΑΕΠ στον 1ο αιώνα μετά Χριστό. Μου φάνηκε ενδιαφέρον αυτό. Οι οικονομολόγοι, παρότι δεν τους αγαπάς, να κάνουμε όλα. Ναι, αυτό ήταν το ένα νούμερο που με εντυπωσίασε. Και το άλλο είναι ότι για τον 1,5 βαθμό... Είναι απάνειες και θα έχει την πηγή, οπότε μπορείτε να πάτε να την ελέγξετε. Οκ. Δεν τα έχω. Για τον 1,5 βαθμό, λοιπόν, της αύξησης της θερμοκρασίας του πλανήτη, πριν 2 ώρες ήμουνα στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, όπου μίλησε ο πρόεδρος του IPCC, chair πρόεδρος, δεν είναι, ο οποίος μας είπε εκεί πέρα ότι το συν 1,5 βαθμό δεν αφορά το έτος, τη θερμοκρασία του έτους, γιατί είπαμε ότι, ξέρω εγώ, στην Ελλάδα ήταν 1,5 με 2,5 βαθμούς, αλλά αφορά έναν μέσο όρο ο οποίος κρατάει δεκαετίες, ας πούμε, δηλαδή 1-2 δεκαετίες. Οπότε είναι πολύ περίεργο όταν λες ότι είμαι στο συν 1,5, πότε είσαι, φέτος, τα τελευταία 10-20 χρόνια, μέσα σε 10-20 χρόνια θα αλλάξει τελείως η ιστορία. Στα οικονομικά. Πώς λέτε? Κυλιόμενος μέσος. Είναι ένας μέσος σχεδόν δεκαετίας που λαμβάνει υπόψη του το τι έγινε, έτσι ώστε να μην έχεις τεράστιες διακυμάνσεις, γιατί σε μία χρονιά μπορείς να έχεις μία, επομένως λέγεται κυλιόμενος γιατί αλλάζει κάθε χρόνο. Είναι μέσος δεκαετίας, αλλά όχι μίας δεκαετίας, καθώς προχωράει ο χρόνος, πας πιο μπροστά. Ναι. Συγγνώμη, δεν ήθελα να πω σε τεχνικά. Είσαι τυχερός που άκουσες το σωστό άνθρωπο. Ναι, ο οποίος ήταν πολύ βαρετός. Εκτιμά πάρα πολύ για τη δουλειά του. Επίσης, πιστεύω ότι είναι το τρομερό. Είμαστε πολύ τυχεροί που το έχουμε στην πλανήτη, αλλά σαν ομιλητής ο άνθρωπος ήταν καμία σχέση με εσάς. Οπότε να κάνω τις ερωτήσεις μου. Πρώτον, ποια είναι η εξέλιξη... Κύριε Χατζηνικολάου, να δικαιολογήσω την εμφάνισή μου. Εγώ έχω την ευκολία να μην έχω καμία δέσμευση. Ο chair του IPCC, ό,τι πει, καταγράφεται. Αν πει κάτι από αυτά που λέω εγώ, θα διαλύσει το IPCC. Are you kidding me που λένε. Εγώ έχω την ευχέρεια να σας πω ότι νομίζω ο άνθρωπος αυτός
πιθανό να είναι πολύ βαρετός, γιατί πρέπει να είναι βαρετός. Προσπάθησαν να τον δικλείσουν για τις κοινωνικές επιστήμες, για τη Ρωσία και στη Γάζα, για την οικολογία. Τίποτα. Ούτε το παραμικρό δεν ήταν όσο πιο στρογγυλεμένος γίνεται. Τέλος πάντων. Δεν ξέρεις τι τραβάνε. Η ερώτηση που θέλω να κάνω πρώτη είναι τι γίνεται με τις εξορίξεις στο Αιγαίο. Προχωράνε ή μπλοκάρουν? Αναρωτιέμαι γιατί οι εταιρείες δεν βλέπουν αυτό που μας παρουσιάσετε, ότι σε 8 χρόνια μάλλον δεν θα τους συμφέρει να βγάλουν πετρέλαιο. Δεν χαζές είναι οι εταιρείες. Εφόσον οι ανανεώσιμες πιο φθηνές τότε, γιατί δεν στρέφονται και αυτοί στις ανανεώσιμες πηγές, όπως κατάλαβα ότι είπατε ότι κάνει η Κίνα, ας πούμε. Αυτή είναι μία ερώτηση. Και η δεύτερη είναι ότι μιας και μιλάμε για γεωπολιτικά, γιατί έγινε το blackout στην Ισπανία? Αυτά. Ήμουν στον Καναδά, δεν ξέρω. Αλήθεια, δεν το διάβασα. Όντως ήμουν στον Καναδά. Και το είδα, αλλά δεν ξέρω γιατί έγινε. Δεν έχω διαβάσει γραμμή. Δεν ξέρω τι έγινε. Δεν φαντάζομαι να έχει να κάνει καμία σχέση με ανανεώσιμες πάντως. Γιατί η κύρια θεωρία ήταν ότι κάπως υπερφορτώθηκε το σύστημα από τις ανανεώσιμες, που δεν είχε πώς να το αποθηκεύσει, ξέρω εγώ, και κλάταρε το σύστημα, κάτι τέτοιο. Αλλά εντάξει, ακόμα το ψάχνω βέβαια. Στη Γερμανία κάθε δεύτερη μέρα όταν φυσάει δεν πέφτει το σύστημα, πετάνε. Το πιο εύκολο είναι να διαρρεύσεις ηλεκτρικό ρεύμα. Δεν μολύνεις το περιβάλλον, δεν κάνεις τίποτα. Θα μου κάνει τρομερή εντύπωση να ξεχάσανε να απασφαλίσουν. Αλλά τέλος πάντων, δεν ξέρω καθόλου, δεν έχω διαβάσει τίποτα, όντως το άκουσα, ιδέα δεν έχω. Το προηγούμενο ερώτημα είναι αρκετά πιο ενδιαφέρον. Και η Ισπανία πιθανόν να είναι ενδιαφέρουσα, αλλά δεν έχω καμία άποψη. Στην επόμενη διάλεξη να διαβάσω, να ενημερωθώ. Το προηγούμενο έχει να κάνει με το εξής. Σε μία διαφάνεια σας έδειξε εκείνο το ωραίο πλοιαράκι που κάνει διερευνήσεις νοτιοανατολικά της Κρήτης. Αυτά τα πλοιαράκια κοστίζουν πολλά λεφτά. Πάρα πολλά λεφτά. Εκείνο τον καημένο τον Ερντογάν, λυπάμαι, που έχει φτιάξει 2 τέτοια, να δω τι θα τα κάνει. Αλλά αυτός δεν λογοδοτεί σε κανέναν. Αυτό που θέλω να πω είναι, αυτό είναι μία επένδυση. Οι μεγάλες εταιρείες έχουν κάνει επενδύσεις σε εξοπλισμό. Οι επενδύσεις αυτές δεν μπορούν να μένουν νεκρές. Τους δίνουμε μία δυνατότητα να τις αξιοποιούν. Τώρα, οι υποστηρικτές των εξορίξεων στην Ελλάδα, γιατί υποστηρίζουν τις εξορίξεις στην Ελλάδα, είναι πιο ενδιαφέρον το ερώτημα. Αλλά δεν θέλω να το απαντήσω εγώ, γιατί ξέρω προσωπικά πολλούς από αυτούς. Διερευνήστε το εσείς. Οι εταιρείες θα πρέπει να χρησιμοποιούν τον εξοπλισμό τους. Επομένως, ανεξαρτήτως αν βλέπουν και πού βλέπουν, υπάρχει πάντα μία μικρή πιθανότητα να γίνει η εξόρυξη. Ας πούμε, αν πάει η τιμή πάνω είναι στα 58, αν πάει στα 80, πιθανόν, δεν είμαι σίγουρος ότι θα μπορούσε να γίνει εξόρυξη νοτιοδυτικά της Κρήτης. Αν βρεθεί το κατάλληλο κοίτασμα. Δηλαδή, από άποψη κόστους. Άρα υπάρχει μία πιθανότητα. Δηλαδή, μπορείς να καλύψεις μία τέτοια ιστορία. Το κύριο πράγμα είναι ότι πρέπει να χρησιμοποιείς τον εξοπλισμό. Αυτά τα πλοία πρέπει να κινούνται και να κάνουν ό,τι κάνουν πράγματα. Αν μου ζητάς το κίνητρο που έχουν οι εταιρείες, δεν είναι όλα ιδιωτικά κόστη. Αλλά ας μην μπούμε σε αυτό. Αν έχετε ολοκληρώσει, κύριε Σαρτζετάκη, έχουμε κάποιες ερωτήσεις γραπτές στο chat. Το θέμα είναι πάλι γιατί θα σας τις μεταφέρω εγώ, δεν πειράζει. Ναι, καλύτερα για να...
το θέμα επανέρχεται πάλι η Γερμανία στο προσκήνιο, στην οποία αναφερθήκατε κι εσείς. Πώς σκοπεύει να λύσει το ενεργειακό πρόβλημα η Ευρώπη και κυρίως η Γερμανία που αντιμετωπίζει χρόνια προβλήματα. Πώς σκέφτονται να το αντιμετωπίσουν? Και εγώ κάπου είχα διαβάσει ότι σκέφτονται να ενεργοποιήσουν και πάλι πυρηνικούς σταθμούς που ήταν ανενεργοί για ένα διάστημα. Ναι, αλλά υπάρχει σημαντική αντίδραση των πολιτών στη Γερμανία. Δεν ξέρω για πόσο. Κοιτάξτε, δεν μπορώ να σας πω τι θα κάνει η Γερμανία. Γιατί δεν μπορώ να σας το πω, γιατί κανένας δεν μπορεί να προβλέψει τι ηγεσία θα έχει η Γερμανία μετά από 3-4 χρόνια. Δυστυχώς, πολιτικά έχουμε μπει σε ένα κύκλο πολύ περίεργο. Δεν ξέρω αν τον βλέπετε. Και ιδιαίτερα εάν μπούμε σε ύφεση, οικονομική ύφεση, η πολιτική, προσπαθώ να διαλέξω τις λέξεις μου εδώ πέρα, γενικά η πολιτική κινείται προς περίεργη κατεύθυνση, ας το κρατήσω έτσι, σε παγκόσμιο επίπεδο. Οι ακραίες και κυρίως, πώς να το πω, απολυταρχικές και συγκεντρωτικές ηγεσίες αποκτούν πολλούς θαυμαστές. Το λέω σωστά. Προσπαθώ να μετρήσω τις λέξεις μου εδώ πέρα. Επομένως... Νομίζω ότι ήταν όσο γίνεται πιο ήπιο και ταυτόχρονα κατανοητό. Προβλέψεις για το τι θα γίνει στην Ευρώπη γενικότερα είναι πολύ παρακινδυνευμένες αυτή τη στιγμή. Προς τα ποια κατεύθυνση θα πάνε. Προφανώς υπάρχουν τεράστια συμφέροντα, να σας το πω τελείως καθαρά ως οικονομολόγος. Ξέρω ότι έχει πολλές ερωτήσεις, αλλά να πω μία σκέψη μόνο. Αν με ρωτούσατε εμένα, αν θα ήθελα να σταματήσουμε τη χρήση των υδρογοναθράκων αύριο, θα σας έλεγα απολύτως όχι. Εγώ προσωπικά ως ευτύχης. Προσβλέπω, καθώς έχω δουλέψει σε πανεπιστήμια του Καναδά, προσβλέπω στη σύνταξη που θα πάρω από το συνταξιοδοτικό πλάνο των Καναδικών Πανεπιστημίων, το οποίο συνταξιοδοτικό ταμείο έχει επενδεδημένα τα σχεδόν 60% των δισεκατομμυρίων σε υδρογονάθρακες. Και δεν μπορούμε να απελευθερωθούμε. Αυτό σας το δίνω σαν... Πάντα προσπαθώ να δίνω ένα προσωπικό τόνο. Σας το λέω γιατί η παγκόσμια οικονομία θα κατέρε εάν είναι να γίνει η μετάβαση σε 5-10 χρόνια. Δεν είναι αρκετός χρόνος να ξεφορτωθούμε τις επενδύσεις σε υδρογονάθρακες. Αυτό είναι το τραγικό. Αυτό χρειάζεται πολύ μεγαλύτερο διάστημα. Έχει να κάνει με αποσταθεροποίηση του νομισματικού. Τέτοιου δεν θα το αφήσουν οι κεντρικές τράπεζες να γίνει με τίποτα. Και καλά θα κάνουν. Η υπόθεση είναι καλά κάνουμε που δεν ξεκινάμε τη μετάβαση. Το πρόβλημα είναι γιατί δεν έχουμε ξεκινήσει τη μετάβαση εδώ και τόσα χρόνια. Και όσο το αργούμε, η μετάβαση δεν μπορεί να γίνει άμεσα. Δεν μπορεί να γίνει άμεσα, πώς να σας το πω. Δεν μπορείς να ξεφορτωθείς όλο αυτό το στόκ στο χρηματιστήριο. Αλλιώς θα καταρρεύσει. Πρέπει να γίνει σταδιακά και με ένα στρατηγικό σχέδιο σε παγκόσμιο επίπεδο. Καθώς αυτό έχει ξεκινήσει αυτή η συζήτηση και σε κεντρικές τράπεζες, έχω δώσει διαλέξεις και στην Γερμανία και στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και η δική μας Κεντρική Τράπεζα έχει κάνει προσπάθειες. Θεωρώ ότι υπάρχει μία αντίδραση σε όλη αυτή τη μετάβαση, η οποία προσπαθεί να πάει πίσω έτσι ώστε
οι μεγάλοι επενδυτές σε υδρογονάνθρακες έχουν επενδύσει, έχουν κάνει επενδύσεις. Δηλαδή δεν μπορείς όλα αυτά τα πλοία που σας έλεγα, τα πηγάδια, τα πετρελαϊκά, δεν μπορούν να σταματήσουν να λειτουργούν αύριο. Γιατί κάποιοι έχουν κάνει επενδύσεις και περιμένουν μία γραμμή εισρωών χρημάτων για τόσο χρονικό διάστημα. Σωστά. Άρα αυτό πρέπει με κάποιο τρόπο να αλλάξει. Δεν μπορεί να αλλάξει τόσο εύκολα. Αυτό τι σχέση έχει με την ερώτησή σου. Να πω ότι αυτό έχει να κάνει με το γεγονός ότι αυτό νομίζω οδηγεί αρκετά και τις πολιτικές εξελίξεις. Δυστυχώς ή ευτυχώς. Μετά λοιπόν την περιήγηση από Γερμανία και τα συνταξιδοτικά φαντ του Καναδά, επιστρέφουμε στην Ελλάδα. Το επόμενο δεν είναι τόσο ερώτηση, είναι σχόλιο, ότι όντως υπάρχει πρόβλημα αποθήκευσης των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, κυρίως στην Ελλάδα. Είναι αλήθεια ότι ο ΑΔΜΙΕ διακόπτει την παραγωγή των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας κατά διαστήματα? Ισχύει κάτι τέτοιο? Τι σημαίνει αυτό? Όχι, δεν νομίζω ότι ο ΑΔΜΙΕ μπορεί να διακόψει την παραγωγή, γιατί το τι μπαίνει στο δίκτυο, την παραγωγή πώς να τη διακόψει? Ο ΑΔΜΙΕ δεν έχει το να μπει στο δίκτυο εννοείς. Κάθε μέρα γίνεται η δημοπρασία και όποιος δίνει μπαίνει. Δεν είναι, ο ΑΔΜΙΕ δεν νομίζω ότι μπορεί να διακόψει παραγωγές ανανεώσιμων. Να τις βάλει, να μην τις βάλει, ανάλογα με την τιμή του στο δίκτυο, ναι, μπορεί. Εκτός αν είναι κάτι που εγώ δεν το ξέρω. Αν δεχτούμε η αγορά. Ναι, ίσως εννοεί ο ερωτών να τις δεχτεί στο δίκτυο, αλλά και αυτό δεν είναι θέμα μιας απόφασης, είναι θέμα της τελικά. Τι μπαίνει στο δίκτυο έχει να κάνει με την καθημερινή δημοπρασία. Μάλιστα. Μπαίνει ό,τι είναι φτηνότερο μέχρι να καλυφθεί η ζήτηση. Και πληρώνουμε το τελευταίο. Αλλά μην μπούμε στο πώς δουλεύει η αγορά της ενέργειας, δεν θέλω. Όχι, η επόμενη ερώτηση θα σας γυρίσει στους στρατηγικούς ορυκτούς πόρους. Παραδείγματος χάρη τις σπάνιες γεές, οι οποίες αποτελούν βασικά στοιχεία κατασκευής και των λειτουργικών στοιχείων των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Θα συνεχιστεί η εξόρυξη αυτών των στρατηγικών γεών? Παράδειγμα το λίθιο. Με ποια ενέργεια θα συνεχίσουμε να εξορίσουμε με το λίθιο? Με ποια ενέργεια? Με όποια ενέργεια είναι στο δίκτυο. Γιατί οι εξορίξεις γίνονται με μηχανήματα που είναι συνδεδεμένα στο ηλεκτρικό δίκτυο. Να φανταστώ. Δεν ξέρω τι ακριβώς. Ποια είναι η ερώτηση. Αν θα συνεχίσουμε να εξορίσουμε σπάνιες γεές, απολύτως ναι. Είναι απαραίτητες, ξαναείπα, για όλες τις νέες τεχνολογίες. Ηλεκτρικά αυτοκίνητα, μπαταρίες, semiconductors, διάφορα, όλα αυτά με τα drones και τα λοιπά, όλα αυτά χρησιμοποιούν σπάνιες γεές. Άρα η απάντηση είναι ότι θα συνεχιστεί με όποια ενέργεια είναι διαθέσιμη. Ναι, δεν διαλέγει ο παραγωγός τι ενέργεια θα χρησιμοποιήσει, δεν νομίζω. Κάποια χώρα στη Σκανδιναβία επενδύει στις ανεμογεννήτριες. Συγκεκριμένα προτρέπει τους κατόχους αγροκτημάτων να εγκαταστήσουν στα αγροκτήματα ανεμογεννήτριες. Στο μυαλό μου, γράφει αυτός που υποβάλλει την ερώτηση, έρχεται ο κάμπος της Θεσσαλίας και οι ανεμογεννήτριες που συναντώ στην Αμφιλοχία και την Πάτρα. Θέλει το σχόλιο σας γι' αυτό. Συγγνώμη, προσπαθούσα να διαβάσω, τώρα τη διαβάζω και εγώ, έφτασα εκεί πέρα. Φαντάζομαι η ερώτηση είναι αν μπορεί αυτό το μοντέλο της Σκανδιναβίας να εισαχθεί στον κάμπο της Θεσσαλίας. Με τις ανεμογεννήτριες το θέμα είναι ότι πρέπει να έχεις άνεμο. Να πω
αλήθεια δεν υπάρχουν μελέτες για διάφορες περιοχές, δηλαδή δεν μπορείς να εγκαταστήσεις ανεμογεννήτριες όπου θέλεις, θα πρέπει να υπάρχει αιωλικό δυναμικό. Δεν ξέρω αν η Θεσσαλία έχει αιωλικό δυναμικό το οποίο μπορεί, ξέρω εγώ, στον κάμπο να παράγει. Ιδέα δεν έχω. Δεν είμαι ειδικός. Ένας απλός οικονομολόγος είμαι. Το πού μπορεί να παραχθεί αιωλική ενέργεια, και γι' αυτό βλέπετε οι εγκαταστάσεις να γίνονται σε βουνά, δεν είναι επειδή θέλουν να χαλάσουν τα δάση. Κυρίως ψάχνεις να βρεις που έχει υψηλό αιωλικό δυναμικό. Αλλά έχει ένα ενδιαφέρον κομμάτι αυτή η ερώτηση για το ποιος κάνει την επένδυση. Να επιστρέψω σε αυτό που είπε ο κύριος Χατζηνικολάου. Στην Ελλάδα είμαστε πολύ πίσω στις συλλογικές ή ατομικές επενδύσεις σε αιωλικά. Είμαστε πάρα πολύ πίσω σε σχέση με τον υπόλοιπο κόσμο. Στη Σκωτία δινόταν επιδοτήσεις στους δήμους να κάνουν αιωλικά και φωτοβολταϊκά. Εννοώ ενεργειακές κοινότητες. Υπάρχουν κράτη τα οποία εγγυώνται αυτά που ονομάζουμε πράσινα ομόλογα, τα οποία είναι δανεισμός δημοτικών επιχειρήσεων για να επενδύσουν σε αιωλικά, σε ανανεώσιμες γενικότερα. Γενικά με τις ανανεώσιμες το θέμα είναι πού θα βρεις τα λεφτά να επενδύσεις σαν μικροπαραγωγός, αντί να έχεις έναν ή δύο μεγάλους, όπως είναι στην Ελλάδα, έναν κυρίως, που έχει πάρει τις περισσότερες άδειες και δίνει εγγυημένη τιμή σε αγρότες για να νοικιάσει για 30 ετία τα χωράφια τους. Να σας το θέσω αλλιώς σαν οικονομολόγος. Είναι ως ερώτημα, δεν κάνω διαπίστωση. Σκεφτείτε να είστε ένας επιχειρηματίας που επενδύει μέσα σε αυτό το αβέβαιο περιβάλλον που σας περιγράφω, το ενεργειακό, και πάω και κάνω συμβόλαια ενοικίασης αγροτικών γεών, γιατί έχω πάρει άδειες να βάλω φωτοβολταϊκά και πάω και βάζω φωτοβολταϊκά. Και κάνω συμβόλαια όπου με τον αγρότη του εγγυώμαι ότι θα του δίνω τόσα λεφτά κάθε χρόνο. Τι σημαίνει αυτό? Ότι τουλάχιστον ξέρω ότι κάτι παραπάνω θα πάρω εγώ πουλώντας την ενέργεια για 20-30 χρόνια. Απλώς θα το βάλω σαν προβληματισμό. Τον ίδιο προβληματισμό θέτει και ο επόμενος. Είναι πολλά τα δις, γράφει, που πρέπει να πέσουν για ανανεώσιμες πηγές. Επειδή ζω το μισό χρόνο εκεί, το εκεί δεν ξέρω αν αναφέρεται στη Σκανδιναβία της προηγούμενης ερώτησης, όλα τα νοικοκυριά με αέριο θερμαινόμαστε και λόγω καιρού τα καλωριφέρα ανοιχτά μέρα νύχτα, ακόμα και όταν φεύγουμε από το σπίτι για διακοπές. Δεν γίνεται να αλλάξει αμέσως. Προφανώς αναφέρεται στην απεξάρτηση σε μία μέρα από τα ορυκτά καύσιμα. Δεν ξέρω πού αναφέρεται. Θα μπορούσε κάλλιστα να αναφέρεται στον Καναδά, γιατί τους τα πάντα δουλεύουν με φυσικό αέριο, το οποίο είναι σχετικά φτηνό. Θα μπορούσε να είναι, αλλά αυτό θέλω να πω. Αυτό προσπάθησα να πω και στην προηγούμενη παρατήρησή μου. Ότι η μετάβαση, όταν συζητάμε για μετάβαση, συζητάμε για μία μετάβαση που θέλει πολύ χρόνο. Όχι μόνο για να δημιουργηθούν οι υποδομές, να πας από φυσικό αέριο σε ηλεκτρισμό, ας πούμε, για θέρμανση, ή σε οποιαδήποτε άλλο τρόπο ο οποίος θα ταΐζεται με ηλεκτρισμό, είναι και το καθαρά χρηματιστηριακό, η νομισματική πολιτική κομμάτι. Προσπάθησα να σας θέσω υπόψη. Η μετάβαση χρειάζεται πολύ χρόνο και όσο συνεχίζουμε να σκεφτόμαστε ρε μπας, μήπως πρέπει, λες, ίσως, μήπως τα παιδιά μας
θα πνίγονται, μήπως δεν θα έχουν που να ζήσουνε. Ρε εσύ, μήπως να το σκεφτούμε. Αντί να λέμε τέτοιες ηλιθιότητες, θα έπρεπε εδώ και δεκαετίες να έχουμε μπει στην φάση της μετάβασης. Δεν είμαστε. Η μετάβαση δεν ξεκίνησε. Η μετάβαση θα ξεκινήσει όταν θα αρχίσει η μείωση εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα σε παγκόσμιο επίπεδο. Αυτό δεν έχει συμβεί μέχρι τώρα. Επομένως, θέλουμε δεκαετίες, ακόμα και όταν αρχίσει. Και αν σκεφτείτε ότι έχουμε έναν πρόεδρο της μεγαλύτερης οικονομίας, μεγαλύτερης πυρηνικής δύναμης, πείτε όπως θέλετε, που λέει drill baby drill, ασχέτως αν ξέρει και αυτός ότι δεν θα γίνει, αλλά το κλίμα τέλος πάντων δεν πρόκειται να γίνει εκτός αν αλλάξετε εσείς, εμείς, και απαιτήσουμε αλλαγή. Αλλά δεν το βλέπω, εμείς απαιτούμε άλλα πράγματα. Η τάση που σας ξαναλέω ότι βλέπω είναι προς την ακριβώς αντίθετη κατεύθυνση. Δυστυχώς. Αυτό δεν ξέρω τι να πω στα παιδιά μου, να με ρωτάνε αν πρέπει να κάνουν παιδιά. Αναφερθήκατε προηγουμένως σε μια στροφή στη διεθνή πολιτική σκηνή προς τον απολυταρχισμό ενδεχομένως. Συμφωνεί μαζί σας το επόμενο σχόλιο και προσθέτει ότι ο αγών μου του Αδόλφου Χίτλερ είναι το best seller μετά από σχεδόν έναν αιώνα. Άρα έχετε δίκιο. Έτσι γράφει κάποιος, Δεν το ο κύριος Ιωάννου, ότι είναι best seller το Mein Kampf μετά από σχεδόν έναν αιώνα. Η επόμενη όμως είναι ερώτηση. Επειδή αναφερόμαστε στις ανεμογεννήτριες στην Ελλάδα, είναι προτιμότερο τελικά να χρησιμοποιούμε εδώ στον τόπο μας ανεμογεννήτριες ή φωτοβολταϊκά? Ποια έχουν καλύτερη απόδοση? Κοιτάξτε, εξαρτάται πού βάζουμε τις ανεμογεννήτριες και πού βάζουμε τα φωτοβολταϊκά. Εγώ έχω ένα τεράστιο πρόβλημα, παρότι συμμετείχα στον πρώτο σχεδιασμό των επιδοτημένων διασυνδεδεμένων συστημάτων στην Ελλάδα το 10, το 11, πότε τα κάναμε αυτά. Έχω ένα τεράστιο πρόβλημα με το πού δίνονται οι άδειες. Έχω ένα τεράστιο πρόβλημα. Και σταματάω εδώ. Το πρόβλημα δεν είναι η αποτελεσματικότητα όσον αφορά την παραγωγή, είναι πού τα βάζουμε. Έχουμε καλύψει σημαντικές αγροτικές γέες, κυρίως γιατί μειώθηκαν οι επιδοτήσεις από την κοινή αγροτική πολιτική και πήγαμε στις επιδοτήσεις, το οποίο είναι μία αστιότητα. Επίσης, η χωροθέτηση των αιωλικών θα πρέπει να γίνεται με πολύ μεγάλη προσοχή στο φυσικό περιβάλλον και στη βιοποικιλότητα. Η αποδοτικότητα συνεχώς θα αυξάνεται και για τα δύο. Αρκεί να γίνει σωστή χωροθέτηση. Η χωροθέτηση είναι τρομερά σημαντική. Θα σας μεταφέρω τα συγχαρητήρια του κοινού για την ενδιαφέρουσα και επικοδομητική παρουσίαση και θα σας πω και την προσωπική μου εμπειρία σε αυτό που λέτε για τη χωροθέτηση. Όσοι είστε από την περιοχή της Θεσσαλονίκης, όχι τώρα που έχει πρασινίσει η φύση, το χειμώνα που δεν υπάρχουν φύλλα στα δέντρα, περάστε έξω από τον Άγιο Πρόδρομο πηγαίνοντας για την Αρναία. Θα δείτε ότι στον Άγιο Πρόδρομο πραγματικά καλλιεργούν φωτοβολταϊκά. Θα σας κάνει φοβερή εντύπωση όταν φύγει η βλάστηση και αποκαλυφθεί η έκταση της καλλιέργειας. Σχετική είναι και η επόμενη ερώτηση. Μήπως τελικά πέρα από τις ανεμογεννήτριες, τα φωτοβολταϊκά, η ενέργεια από τα κύματα δεν είναι πιο φιλική για το περιβάλλον? Ναι, η δέσμευσή της, η τεχνολογία δηλαδή, τεχνολογικά είμαστε σχετικά πίσω. Υπάρχουν μερικά πρωτοποριακά τέτοιου είδους εφαρμογές, όχι, τα οποία δείχνουν να πηγαίνουν πολύ καλά. Είναι τουρμπίνες. Τέλος πάντων, η τεχνολογία όντως δείχνει ότι υπάρχει
δυνητική παραγωγή από κύματα. Ναι. Μας διευκρινίζουν ότι όταν αναφερόταν ότι ζω το μισό χρόνο εκεί που μέρα νύχτα καίνε τα καλοριφέρ με φυσικό αέριο, είναι στη Γερμανία. Γι' αυτό και έχει γνώση των πωλήσεων του πώς πάει ο αγών μου στα βιβλιοπωλεία της Γερμανίας. Να μας πει αν αυξήθηκαν ποια είναι οι τιμές του φυσικού αερίου μετά το... Ωραία, μπορεί να μας το γράψει. Η επόμενη ερώτηση είναι ποια είναι κατά τη γνώμη σας η αποτίμηση της λειτουργίας του χρηματιστηρίου ρήπων στην Ευρωπαϊκή Ένωση έως σήμερα. Η αποτίμηση όσον αφορά τι? Την αποτελεσματικότητα, η αγορά... Ναι, φαντάζομαι πως ναι. Ναι. Επειδή έχω γράψει σχετικά, έχει δουλέψει πάρα πολύ καλά. Είναι το κύριο εργαλείο, είναι το μοναδικό εργαλείο που χρησιμοποιήσαμε, να το πω έτσι, στην Ευρωπαϊκή Ένωση για να πετύχουμε τις δεσμεύσεις μας για το πρωτόκολλο του Κιώτο και συνεχίζουμε. Για όσους δεν ξέρω αν όλοι γνωρίζουν για το EU ETS, το σύστημα εμπορίας αδειών και όχι δικαιωμάτων ρήπων στην Ευρώπη. Οι φοιτητές της 242 σίγουρα. Τουλάχιστον θα το έχουν ακούσει. Αλλά επειδή είναι πολλοί φοιτητές από όλο το πρόγραμμα, και του ΔΕΟ και του ΔΙΔ, οι υπόλοιποι δεν είμαι σίγουρη ότι θα το ξέρουν. Ναι, αυτό που ήθελα να πω είναι ότι η αγορά αδειών ρήπων είναι ένας έμεσος τρόπος να βάζεις ένα φόρο στις εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα. Ένας έμεσος τρόπος να βάλεις φόρο σε κυρίως τους μεγάλους παραγωγούς διοξιδίου του άνθρακα. Σε αυτή την αγορά συμμετέχουν πάνω από 14-15.000 επιχειρηματικές οντότητες στην Ευρώπη, κάπου 150 στην Ελλάδα. Είναι ένα από τα πιο σημαντικά σε όγκο και συναλλαγές χρηματιστήρια στην Ευρώπη, commodity markets που λέμε. Η αποτελεσματικότητά της για μένα είναι δεδομένη μέχρι τώρα. Το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι για μένα επίσης η τιμή των αδειών είναι πολύ χαμηλή. Έχουμε καταφέρει τα τελευταία χρόνια ως οικονομολόγοι του περιβάλλοντος στην Ευρώπη να πιέσουμε και να αποσυρθούν ένα μεγάλος όγκος αδειών και να αυξηθεί η τιμή που ήταν σε πολύ χαμηλά επίπεδα να είναι περίπου 60 ευρώ ανά τόνο. Η δική μου εκτίμηση είναι ότι αυτό θα πρέπει να πάει στα 200. Επίσης, να σας ενημερώσω ότι υπάρχει και το EU ETS 2 που θα αφορά νοικοκυριά. Αλλά μην μπούμε και σε αυτό. Ήρθε και η απάντηση αμέσως στην ερώτηση τη δική σας. Αν έχουν αυξηθεί τιμές στη Γερμανία στο φυσικό αέριο, έχει αρχίσει η αύξηση από το 2015, αλλά υπάρχει επιδοματική πολιτική. Παρ' όλα αυτά, οι ουρές για διακανονισμούς είναι ατελείωτες. Ναι, ναι. Υπάρχει ένα προβληματάκι. Δεν βλέπω άλλη ερώτηση. Εδώ έχουμε τελειώσει με τις ερωτήσεις, τις γραπτές στο chat. Σας ευχαριστώ. Νομίζω ότι μπορούμε να κλείσουμε. Χαίρομαι πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Θα κάνουμε PDF την παρουσίαση και μπορείτε να την αναρτήσετε. Αν οποιοσδήποτε θέλει παραπάνω από τους φοιτητές πληροφορίες για οποιοδήποτε από τα θέματα που αναφέρθηκα, μπορώ να του στείλω και βιβλιογραφία. Ευχαριστούμε πολύ, Ευτύχη. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε λοιπόν θερμά. θερμά. Για την διοργάνωση και στις δύο κυρίες. Και στον κύριο Λιώδη. Ευχαριστήρια. Ευχαριστούν και οι δύο κυρίες. Ναι. Χίλια συγγνώμη. Και στο ευχαριστούμε. Αστέριο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Επειδή είναι το δεύτερο ερώτημα που έρχεται, αν η παρουσίαση θα είναι διαθέσιμη και στη VIV,
Θα είναι, το θα την PDF θα ανεβάσουμε μπορώ να το ό,τι φτιάξουμε για το τόσο. ένα πρόγραμμα θα κάνουμε και για το άλλο. Ωραία. Εγώ Ευχαριστούμε διάβασα πολύ. κάπου και κάποιες ανησυχίες για τα αιωλικά στα ερωτήματα, δεν ξέρω πού το είδα. Να διευκρινίσω ότι δεν θεωρώ ότι τα αιωλικά σε αυτή τη φάση της εξέλιξή τους είναι μηδενικών ρήπων. Είναι προφανές ότι δεν είναι. Ωραία, για να κατασκευαστούν καταναλώνεται ενέργεια, καταναλώνονται μέταλλα, στην εγκατάστασή τους οι ανεμογεννήτριες δημιουργούν προβλήματα. Προφανώς. Θέλω να σκέφτεστε λίγο μακροχρόνια. Είμαστε σε μία φάση, μία ιστορική φάση εξέλιξης. Εγώ έζησα, 1000 συγγνώμη, θα σας πάρω 2 λεπτά, αλλά θέλω να το πω αυτό. Εγώ μεγάλωσα και έζησα τη ζωή μου σε μία πάρα πολύ ήρεμη περίοδο. Δηλαδή από το 60 και μετά μέχρι τώρα ήταν πάρα πολύ ήρεμη, τόσο όσον αφορά την οικονομία, τα πάντα. Και τα πάντα γιατί η οικονομία ήταν τέτοια, όλοι ήταν χαρούμενοι. Ακόμα και οι αναπτυσσόμενες χώρες κάτι τους δίναμε και αυτούς. Και ήταν κάπως τους κρατούσαμε και αυτούς διαχρονικά χαρούμενοι. Τώρα ξαναμπαίνουμε σε μια ταραχώδη περίοδο, γιατί είναι περίοδος αλλαγών. Πρέπει να γίνουν τεράστιες αλλαγές. Ο τρόπος που θα ζούμε όταν κλειδώσουν οι νέες τεχνολογίες θα είναι τελείως διαφορετικός. Είναι ό,τι έγινε προβιομηχανικά και μεταβιομηχανικά. Απλώς όλο αυτό θα πρέπει να γίνει τρομερά πιο σύντομα. Δεν θα με πείραζε καθόλου να καθίσω να κοιτάω τη μετάβαση που θα πάρει 50 χρόνια. Έτσι έγινε και όλες τις προηγούμενες φορές και ίσως πολλά παραπάνω. Δεν έχουμε το χρόνο λόγω κλιματικής αλλαγής. Και πρέπει να γίνει τρομερά πιο σύντομα. Οι αλλαγές πρέπει να είναι και ελπίζω να είναι ραγδαίες. Είμαστε σε μία μετάβαση. Καμία τεχνολογία δεν είναι τέλεια προς το παρόν. Πρέπει να γίνουν περισσότερες επενδύσεις. Αν δείτε τα παλιά αυτοκίνητα που ξεκίνησαν σε σχέση με αυτά που οδηγείται τώρα, καμία σχέση. Και οι ανανεώσιμες πηγές που χρησιμοποιούμε τώρα με αυτές που θα χρησιμοποιούμε μετά από 10-15 χρόνια, καμία σχέση. Θα τίνετε τα παράθυρά σας με ένα διάφανο τέτοιο και θα έχετε ηλεκτρισμό για πάντα. Και αυτό δεν είναι κοιτάω την μπάλα και σας το λέω. Δεν είναι μαντεία, είναι προφανής πρόβλεψη. Επομένως, κάντε λίγο υπομονή, αρκεί να πέσουν γρήγορα τα λεφτά εκεί που πρέπει. Αμήν. Αμήν. Τώρα στο μεσοδιάστημα θα έχει όλα αυτά τα περίεργα, που μπορεί αυτό το μεσοδιάστημα, αν πέσουμε σε περίεργες καταστάσεις, να κρατήσει πολύ περισσότερο. Ελπίζω να το αποφύγουμε. Να είναι η πρώτη μετάβαση υπερδυνάμεων που θα γίνει ειρηνικά. Εδώ κάνουν το σταυρό τους. Μάλιστα. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Θέλουμε να κλείσουμε αισιόδοξα, έτσι. Πήραμε όλοι κάτι σήμερα, οπότε πάμε να το μοιραστούμε με τους άλλους γύρω μας, να δώσουμε κι εμείς έτσι το λιθαράκι μας ο καθένας προς μια καλή, ομαλή και ταχεία μετάβαση. Ο καθένας από το πόστο του. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν και απόψε μαζί μας και φυσιολογικά θα τα πούμε ξανά του χρόνου, ακαδημαϊκά του χρόνου, όχι του χρόνου, έτσι, στο επόμενο ακαδημαϊκό έτος από φθινόπωρο. Να είστε καλά όλοι. Καλό βράδυ σε όλους. Γεια σας. Καλό βράδυ και να ευχηθούμε και στους φοιτητές μας σε καλή επιτυχία όσο πλησιάζουν οι εξετάσεις. Καλή επιτυχία στις εξετάσεις, σωστά. Σωστά. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας.